makellosen, hochgelobten und ruhmreichen Herrin, der Gottesgebärerin und immer Jungfrau Maria, mit allen Heiligen lassen uns selbst voneinander unser ganzes Leben Christus, unseren Gott, überantworten. Thank you.
Δαμασσινού, Καλλινίκου, Παλαβίου, Βασιλείου των Αρχιερέων, Διονυσίου και Σοφρονίου των Ιερομονάχων, Νικήτα, Βλαδιμίρου, Πέτρου και Ήλιου των Πρεσβυτέρων, των κτητόρων του Ιερού Ναού του Παναγιώτου Ελένης Δημητρίου Αναστασίας Αγγέλου Ιωάννου Κέλης, Σωτηρίου Κέρνας, των εσκάτωστανών των αδελφών ημών και των δουλών του Θεού υπέρ τα ιερά μνημόσυνα σου τελούνται Παναγιώτας, Ρεβέκας Φωτεινής και όλ τα ονόματα εν τη Αγία Κύρα προθέσει εμνημονεύσαμεν. Μνηστή Κύριος ο Θεός εν τη επουρανίω βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις Ιεροσύνη. Gesang singen, rufen, jauchzen und sprechen. Κατά πάντα και δια πάντα έτσι προσφέρομεν
Αγία Σακράντου, περευλογημένη εν δόξου, δεσπίνης ημών Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας. Εν πρώτης νηστή Κύριε του Αρχιεπισκόπου ημών Μαξίμου, ον χάρις εν τους Αγίους Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμο υγεία μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα λόγον της Ιησού. Ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανώ και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσεων, δώσει ημίν σήμερον και άφεση ημίν το οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφελέτες ημών, και μη σε νέγγιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, jetzt und immer da und in alle Ewigkeit. Amen. Φαλάσιμον το Κύριο κλίνομεν. Χάριτι και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού μεθού ευλογητός ή συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι νυν και αΐ και Ιησούς αιώνας των αιώνων. Πρόσεως Κύριε Χριστέ ο Θεός σου και κατά τον Κύριο σου με τα δούνε ημίν το άχραντο σώματος και το τίμιο αιώματος. Τα Άγια της Αγίης μελίζεται και διαμελίζεται ο όμνος του Θεού, ο μελιζόμενος και μη διεγούμενος, ο αισθήμων του Θεού, ο τριμετέχοντας Αγιάδου, πλήρμα ποτήριου πίστεως και ενωπτωσίου αμήν. Στρατιών πασών Αγίων.
αγαθών Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Των Αγίων Μεγάλων Ιεραρχών και Οικουμενικών Δασκάλων Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννη του Χρυσοστόμου, όν και τη μνήμη σήμερον επιτελούμεν του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Δημητρίου του Μυροβλήτου του Γεωργίου Τρεπεφόρου και πάντως των Αγίων. Ελεήσω και σώσε ημάς. Διαβρύνετε τις πνευματικές σας γνώσεις
πάρει συμφέροντα έτσι πίστη, πνευματική ζωή, αλλά και οικογενειακή ζωή και ανατροφή των παιδιών. Αξίζει τον κόπο. Η διασπορά, επειδή έχω κάνει και στην Ιταλία, ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν είναι εύκολη κατάσταση στην διασπορά. Οι αποστάσεις, οι δουλειές, η καθημερινότητα, δεν δίνεται η δυνατότητα δηλαδή να κάνει κανείς μια πιο συστηματική, ας πούμε έτσι, ποιμαντική στον κόσμο. Αυτό το οποίο ας πούμε κάνω εγώ, έχω τρεις φορές την εβδομάδα έχω μιλίες, να φανταστείτε. Και σε διαφορετικούς τόπους, Κατερίνη, Γιαννιτσά, Κρυαβρίς, μια άλλη επαρχιακή πόλη. Είναι πιο εύκολο να το κάνει κανείς, αλλά εδώ ίσως δεν είναι τόσο εύκολο, λόγω των συνθηκών και των ομοιβών στην Ευρώπη και στην Ευρώπη. Όμως όποιον και αν δεν μπορείτε, αξίζει τον κόπο που κάνετε. Λέω αυτή στα παιδιά πολλές φορές ότι εδώ εσείς έχετε λύσει τα προβλήματά σας, ας το πούμε έτσι, της επιβίωσης, της καθημερινότητας, της δουλειάς σας. Και ενώ στην Ελλάδα είναι αντίθετα πράγματα, τα ξέρετε. Ζουν οι άνθρωποι μια βεβαιότητα και αυτό το πράγμα τους συνέχει και δεν τους αφήνει να θεθούν περισσότερο σε μια, ας το πούμε, άλλου επίπεδου, ανώτερο επίπεδου πνευματική ζωή. Εδώ που σας δίνεται η ευκαιρία, γιατί έχετε μια βεβαιότητα, έχετε μια ασφάλεια, έχετε μια σιγουριά για την καθημερινότητά σας, η ζωή σας κυλάει, από ό,τι τουλάχιστον πληροφορούμε, είναι όμορφα, μαθαίνετε. Ζείτε με ηρεμία κατά κάποιο τρόπο και τη δουλειά σας και τα αυτά. Οπότε έχετε τη δυνατότητα δηλαδή για κάτι άλλο. Αλλά η δυνατότητα όμως δεν σας δίνονται ευκαιρίες. Ευκαιρίες, ας πούμε, έτσι, που να μπορείτε να έχετε μια περισσότερη έτσι, δυνατότητα να, για πνευματική τροφοδοσία. Βέβαια τώρα το ίντερνετ κάνει μεγάλη δουλειά. Κάνει μεγάλη δουλειά. Και ιδίως τα χρόνια του κορονοϊού το βλέπω, ξέρετε, στην Ελλάδα. Τα χρόνια του κορονοϊού που καταργήθηκαν, σταματήσαν τα πάντα. Όλος ο κόσμος ήταν μέσα στο ίντερνετ, στο διαδίκτυο και παρακολουθούσε ομιλίες διαφόρου. Και δόξα τω Θεώ υπάρχουν και πάρα πολλοί τώρα που μιλάνε, λένε πολλά και σπουδαία και ενδιαφέροντα πράγματα, ας πούμε. Αλλά άλλο είναι, ξέρετε, αυτή η επικοινωνία. Η διαπροσωπική σχέση, η αγαπητική σχέση, το ότι είμαστε επί το αυτό, συζητάμε, γνωριζόμαστε, νιώθουμε ότι είμαστε μια οικογένεια, νιώθουμε ότι είμαστε τα παιδιά του Θεού, έτσι ότι βρισκόμαστε εδώ μέσα στο σώμα του Χριστού που είναι η Εκκλησία. Είναι άλλο πράγμα, αλλά άλλο τώρα κάθομαι στο σπίτι μου και να το ακούω είτε ξάπλα στον καναπέ, είτε κάνοντας τις διάφορες δουλειές, όπως μου λένε διάφορες κύριες, ας πούμε, λέει βάζω το ίντερνετ, ακούω ομιλίες και κάνω τις δουλειές. Δεν είναι το ίδιο, έτσι. Αλλά λέω, ό,τι μπορείτε περισσότερο να εκμεταλλευτείτε, να βρείτε αυτές τις ευκαιρίες, είναι μεγάλη ευλογία να μπορούμε να έχουμε έτσι μια επικοινωνία και να πούμε διάφορα έτσι πνευματικά πράγματα. Τέλος πάντων, εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα σήμερα έτσι που βρίσκομαι έτσι μαζί σας. Και θα είμαι μέχρι την 4 του μηνός, μέχρι την 5η θα είμαι εδώ πέρα. Και αύριο θα είμαστε εδώ για τη λειτουργία. Θα έρθει και ο Πρωτοσύγγελος Μητροπόλος. Βέβαια, αύριο δεν θα έχουμε δυνατότητα, γιατί μετά ξέρετε, θα αρχίσουμε μετά. Λοιπόν, εγώ είχα στο μυαλό μου κάτι να σας πω. Κάτι πνευματικό. Ας το πω έτσι, σε όλα αυτά πνευματικά είναι. Αλλά ξέρετε. Χρόνια τώρα, από φοιτητής που ήμουν πριν 43 χρόνια, είχα ιδιαίτερη αδυναμία στη φιλοκαλία, στους νηπτικούς πατέρες, στους ησυχαστές πατέρες, έτσι, της Εκκλησίας μας. Γιατί είχα γνωρίσει όλους τους μεγάλους Αγίους που περάσαν, στο Άγιον Όρος, τον Άγιο Παΐσιο, τον Άγιο Φρέμπικο του Νακιώτη, τον Άγιο Φρέμπικο τον Αριζονίτη που λέμε τώρα στην Αμερική, όλους, μηδενός ξέρουμε, εκτός από ένα, τον Άγιο Πορφύριο. Όλους τους άλλους τους γνώρισα και τους σύγχρονους τώρα που κατατάχθηκαν. Και πάντα είχα μέσα στο μυαλό μου έτσι αυτήν την όψη, την πλευρά της πνευματικής ζωής, δηλαδή τους νηπτικούς πατέρες, τις φιλοκαλικούς πατέρες που λέμε έτσι. Και πάντα προσπαθούσα όσο μπορώ βέβαια και τώρα στους διάφορους κύκλους που κάνω, περισσότερο προσπαθώ να τους δώσω αυτά τα πράγματα, ας πούμε,
ναι, για να μοιηθούμε λιγάκι στην πιο βαθιά, ας το πω έτσι, πνευματική, εσωτερική ζωή που πρέπει να έχει ο κάθε χριστιανός. Και επιλέγω τα θέματα μου να είναι πάντα τα περισσότερα, τουλάχιστον από εκεί. Ή αν είναι κάποιο άλλο θέμα, υπογενειακό, ας το πούμε, θα κάνω και κάποιες αναφορές και στους πατέρες, που πούμε, τι λένε αυτοί οι νηπτικοί πατέρες. Και είναι, και σας συνιστώ όσοι μπορείτε να βρείτε, υπάρχει τώρα και μεταφρασμένη η επιλοκαλία, να ασχοληθείτε λίγο περισσότερο. Θα βρείτε πλούτο μεγάλο εκεί και θα βρείτε και τον εαυτό σας. Έτσι. Λοιπόν, έτσι πρόχειρα μια εισαγωγή που σας κάνω να σας πω ότι ένα θέμα το οποίο ετοίμασα, ας πούμε, έτσι σκέφτηκα να σας πω, είναι εν ώψη και της νέας χρονιάς που αρχίζει από αύριο. Λέω, τι να πούμε τώρα. Να πούμε ότι είμαστε στο κατόφλι μιας νέας χρονιάς. Κάθε πρωτοχρονιά θα λέγαμε ότι είναι ένα σκαλοπάτι ή αν θέλετε ένα βήμα το οποίο μας πάει περισσότερο προς το τέλος της ζωής μας. Έρχεται να βαδίσουμε ακόμη κάτι παραπάνω το οποίο μας πάει πού, στο τέρμα της ζωής μας, αλλά και πού. Μας πάει και ενώπιον του Θεού. Και άραγε σκέφτομαι μερικές φορές ότι ο κάθε χρόνος που περνάει είναι άραγε ένα βήμα, είναι ένα σκαλοπάτι το οποίο μας πάει πιο κοντά στο Θεό. Εγώ τουλάχιστον κάθε χρονιά κάνω αυτή την αυτοκριτική. Κάθομαι στο κελί μου όσο βρίσκω χρόνο, γιατί είναι οι μόνες ημέρες που βρίσκω ευκαιρία και να καθίσω λίγο με ησυχία στο κελί μου, να κάνω την αυτοκριτική μου. Άρα, τι έγινε αυτή τη χρονιά, πώς πέρασε, τι έγινε. Ήταν ένας χρόνος ο οποίος μας πήγε πιο κοντά στο Θεό ή μας πήγε πιο μακριά. Πώς καταφέραμε να τελειοποιήσουμε τον εαυτό μας, να τακτοποιήσουμε τον εαυτό μας, να καθαρίσουμε τον εαυτό μας, να γνωρίσουμε τον Θεό, να προχωρήσουμε στον Θεό. Είναι ερωτήματα τα οποία πρέπει να κάνουμε. Αλλά βλέπετε μέσα σε όλη αυτή τη φασματαγορία των φαγητών, των φώτων, ξέρω, των γιορτών, των φαγητών, το ένα το άλλο. Τελικά κάπου χανόμαστε. Κάπου το χάνουμε. Και χάνουμε και αυτή τη δυνατότητα να δούμε τον εαυτό μας σε πιο βαθιά για να μπορέσουμε να καταφέρουμε να πούμε ότι αυτή τη χρονιά θα κάνω μια προσπάθεια να βελτιώσω τον εαυτό μου εδώ, εκεί και τα λοιπά, όπου νομίζω ο καθένας ότι έχουμε, ας πούμε, τις αδυναμίες μας, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, μας δίνει τη δυνατότητα κάθε φορά που έχουμε μια καινούργια αρχή, ένα καινούργιο ξεκίνημα που είναι και η πρωτοχρονιά. Αλλά το ερώτημα είναι τελικά, μέσα στην κάθε χρονιά, από άλλο που ξεκινάει, αλλά και κάθε μέρα στη ζωή μου, τι λογής άνθρωπος θέλω να είμαι. Τι άνθρωπος θέλω να είμαι. Αυτό είναι πολύ βασικό ερώτημα. Και ξέρετε, μέσα στην Αγία Γραφή, από εκεί θα ξεκινήσουμε, αναφέρει τρεις κατηγορίες ανθρώπων, η οποία είναι βασική όρη της πίστεως μας, αλλά και θα δείτε αυτά τα λίγα που θα σας πω, γιατί εντάξει, εγώ έχω πολλά γραμμένα, αλλά είναι λίγα θα σας πω να σας κουράσω και αν θέλετε μετά το συζητάμε. Είναι βασική όρη μέσα στην Αγία Γραφή και οι οποίοι είναι τρεις κατηγορίες οι οποίες τελικά διαφοροποιούν τον άνθρωπο σε όλα τα επίπεδα. Και οι τρεις κατηγορίες αυτοί ανθρώπων δεν μπορούν να ταυτιστούν μεταξύ τους. Είναι τρεις ευδιάκριτοι χώροι πνευματικοί και τρόποι ζωής οι οποίοι δεν μπορούν να συνυπάρξουν με τίποτα. Θα σας το πω τώρα. Και όλα αυτά είναι, πώς το πω, έννοιες καθαρά που εδράζονται στην Αγία Γραφή. Έτσι. Λέει ένας Άγιος, να πούμε, δείτε οι νηπτικοί πατέρες πόσο διεισδύουν μέσα στην βαθιά στην ψυχή μας, μέσα στη ζωή και στη ζωή μας. Λέει, υπάρχουν τρεις καταστάσεις της ζωής. Η μία είναι η σαρκική. Η δεύτερη είναι η ψυχική και η τρίτη η πνευματική.
πνευματική. Πνευματική. Δηλαδή έχουμε τον σαρκικό άνθρωπο, τον ψυχικό άνθρωπο και τον πνευματικό άνθρωπο. Και λέει ότι αυτή η κάθε μια έχει τον δικό της τρόπο ζωής, έτσι, που είναι διακεκριμένη η μια από την άλλη και, μπορεί, και δεν μπορούν αυτές να συνυπάρξουν. Με λίγα λόγια θα σας πω, σας περιγράψω την κάθε μία από αυτές. Και κοιτάξτε, δεν αναφέρεται μόνο για τους πιστούς ανθρώπους. Για, ας πούμε για εμάς τους ανθρώπους της Εκκλησίας. Είτε είναι άνθρωπος πιστός, είτε είναι άπιστος, είτε είναι άθεος, ή και σε όποια κατηγορία θρησκείας ανανήκει, τελικά αυτοί οι τρεις άνθρωποι, οι τρεις κατηγορίες υπάρχουν σε όλο το ανθρώπινο γένος. Σε όλο το ανθρώπινο γένος. Δεν μπορεί να, δηλαδή, να βρούμε μια ομάδα ανθρώπων που να μην ανήκει σε μια κατηγορία ανθρώπων. Έτσι. Λοιπόν, ας πούμε λίγα τα χαρακτηριστικά της καθετίας και μετά, για μην σας κουράζω και πολύ, να τα αναλύσουμε. Ας πούμε, κοιτάξτε, για την πρώτη κατηγορία, σαρκικό άνθρωπο, τι λέει ο Άγιος Ευαγγελιστής Ιωάννης, τι λέει, το γεννημένο εκ της σαρκός σάξεστη, το δε γεννημένο εκ του πνεύματος πνεύμαστη, έτσι. Ο Απόστολος Παύλος, ας πούμε, τι λέει, λέει αυτοί που ζουν κατά σάρκα φρονούν τα της σαρκός. Αυτοί όμως που φρονούν κατά το πνεύμα, που είναι οι άνθρωποι πνευματικοί, φρονούν τα του πνεύματος. Γιατί το πνεύμα λέει της σαρκός, προσέξτε, είναι θάνατος. Ο θάνατος της ψυχής, έτσι, ο θάνατος. Το δεφρόνημα του πνεύματος, του πνευματικού ανθρώπου, τι είναι, ζωή και ειρήνη. Και από την άλλη λέει ότι το σαρκικό φρόνημα, δηλαδή όταν άνθρωπος φρονεί, ας πούμε, ο σαρκικός άνθρωπος, όταν φρονεί, φρονεί ενάντια του Θεού. Δεν μπορεί, που λέει, ο τρόπος ζωής του έκτρα εις Θεόν λογίζεται. Δηλαδή, η ζωή του είναι εντελώς εχθρική απέναντι στον Θεό. Οπότε περιγράφει, δηλαδή, έναν άνθρωπο ο οποίος, τι είναι, είναι ο άνθρωπος ο οποίος επιζητάει μόνο το τονίζω λιγάκι αυτό, τις μη κατά Θεόν απολαύσεις. Τις χαρές μέσα αγωγικά της ζωής, οι οποίες όμως έχουν τι, έχουν περιεχόμενο μέσα αμαρτωλό, εμπαθές, αρρωστημένο. Είναι αυτό που λέμε το να θέλει κανείς να ζει μόνο να τρώει, να πίνει, πάβομεν, πίωμεν, αύριο γάρ αποθύσκομαι. Αυτός ο σαρκικός άνθρωπος, ο οποίος δεν ενδιαφέρεται καθόλου για κάτι το ανώτερο, για κάτι που είναι πιο βαθύτερο, κάτι πιο ουσιαστικό, έτσι. Λοιπόν, και τι λέει πάλι ο προφήτης Ιωήλ, λέει σε αυτούς τους ανθρώπους δεν θα μείνει το πνεύμα μου, γιατί είναι πλέον σάρκες. Δηλαδή το μόνο που τους νοιάζει είναι το πώς να καλοπεράσει το σώμα τους. Έτσι. Αυτός είναι με λίγα λόγια ο σαρκικός άνθρωπος, ο οποίος με τον τρόπο ζωής του δεν μπορεί να δεχτεί τίποτα το ανώτερο, τίποτα το πνευματικότερο, τίποτα του Θεού. Και το βλέπετε στις μέρες μας. Εδώ βέβαια δεν ξέρω την κατάσταση που είναι, αλλά υποθέτω ότι λόγω του προτεσταντισμού που κυκλοφορεί εδώ, που περισσότερο είναι, ανήκουν στη δεύτερη κατηγορία, θα σας πω, του ψυχικού ανθρώπου. Ο προτεσταντισμός ανήκει σε αυτή τη δεύτερη κατηγορία. Δηλαδή, καλλιεργεί ανθρώπους, τους ψυχικούς ανθρώπους, όπως όπως το λέει ο Απόστολος Παύλος. Στην Ελλάδα, βέβαια, τώρα, τα τελευταία χρόνια, κυριαρχεί ακριβώς αυτή η έννοια, αυτή η κατηγορία του ανθρώπου, του σαρκικού ανθρώπου. Είναι το σλόγγαν, φάγομαι, πίωμαι, αύριο γάρι αποθλίσκομαι. Δεν μας λες τίποτε άλλο.
Και το λέμε, δεν υπάρχει άλλη ζωή, δεν υπάρχει παράδεισος, δεν υπάρχει βασιλεία του Θεού, δεν υπάρχει τίποτα. Εδώ τι κάνουμε, δεν υπάρχει κρίση του Θεού. Οπότε αυτός ο άνθρωπος τι θα κάνει, σου λέει, α, καλοπεράσουμε εδώ, έτσι δεν είναι. Ό,τι καταφέρουμε και καλοπεράσουμε σε αυτή τη ζωή μας. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος λοιπόν δεν μπορεί να επιθυμήσει. Η Σάρκ λέει, πώς λέει, επιθυμεί κατά του πνεύματος. Κατά του πνεύματος. Και το βλέπουμε. Βλέπετε πόσο συστηματικά, έχετε νομίζω επικοινωνία με την Ελλάδα, ξέρετε, πόσο συστηματικά οι άνθρωποι αρνούνται ότι έχει σχέση με τον Θεό και ότι έχει σχέση με την πνευματική ζωή. Έτσι δεν είναι. Νομίζω ότι δεν κάνω λάθος αυτό, έτσι, δεν έχω άδικο. Λοιπόν, αυτή με λίγα λόγια, έτσι, να μην ευαθύνω περισσότερο, στην πρώτη αυτή κατηγορία ανήκουν αυτοί οι άνθρωποι. Και ξέρετε, η αιτία αυτού του τρόπου ζωής που δημιουργεί αυτόν τον χαρακτήρα, αυτό το ήθος, αυτόν τον τρόπο ζωής δηλαδή, τι είναι ουσιαστικά, είναι η αποστασία του ανθρώπου του Θεού. Δεν έχει καμία σχέση με τον Θεό. Έτσι. Και λέει, λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ότι όταν ο άνθρωπος αφημακρυνθεί από τον Θεό, προσέξτε το αυτό, γιατί φωτογραφίζει, τουλάχιστον, εδώ δεν ξέρω, αλλά τουλάχιστον φωτογραφίζει για πάρα πολύ καθαρά, ξεκάθαρα, τον τρόπο ζωής των σύγχρονων Ελλήνων, το περισσότερο βέβαια. Λέει, όταν ο άνθρωπος απομακρυνθεί από τον Θεό, τότε ο άνθρωπος λέει, γίνεται ή κτήνος, ή θηρίο, ή δαίμονας. Νους εκστάσεις του Θεού, ή κτηνώδης, ή θηριώδης, ή δαιμονιώδης γίνεται. Είναι πολύ βασικό αυτό. Ένας άνθρωπος που, παραδείγματος χάρη, δεν έχει τον φόβο Θεού μέσα του, λίγο έτσι, μια συστολή. Μα θα κάνει τα πάντα. Δεν θα σταματήσει τίποτα. Θα εκδηλώνεται με το χειρότερο τρόπο. Και όπως το βλέπουμε στην Ελλάδα, δηλαδή, να εκδηλώνεται με το χειρότερο τρόπο. Βλέπετε, επειδή πριν λίγο καιρό ήρθα ένας αστυνομικός, να σας πω έτσι, να γελάστε λίγο, και μου λέει, θύμωσα τόσο πολύ, πάτερ, λέει, που κατέβηκα από τα μάξη, λέει, να πλακώσω κάποιον στο ξύλο. Του λέω, γιατί, τι σου έκανε. Μου λέει, με αγριοκοίταξε. Δεν λέω, σε αγριοκοίταξε, εντάξει, αλλά τι αγριοκοίταξε. Σε ήξερε, όχι, είχε κάτι μαζί σου. Του λέω, μπορεί να ήταν μαλωμένος, τη γυναίκα του, έκανε κάτι. Δηλαδή, μην είχε κάτι. Αλλά κοιτάξτε την νοοτροπία, αμέσως με τι με αγριοκοίταξε, να κατεβώ κάτω το πλακώσω στο ξύλο. Εκεί φτάσαμε, αγριεύει ο άνθρωπος δηλαδή, και προτίθεται το παιδί, κάνει, έχει κάποια σχέση με την Εκκλησία, εξομολογείται κτλ. Λέω, δεν είχε, τι να κάνει, θα τον έσφαζε, όπως γίνεται, το βλέπουμε στις μέρες μας. Θα τον έσφαζε, θα του έκοβε το λαιμό. Λοιπόν, αυτό παθαίνει κανείς όταν ζει αυτόν τον τρόπο ζωής, τον θησαρχικό τρόπο ζωής. Λοιπόν, τέλος πάντων, καταλαβαίνετε πάνω κάτω αυτή την κατηγορία. Κοιτάξτε τώρα, στη δεύτερη κατηγορία που σας είπα, τον ψυχικό άνθρωπο, που όπως είπα, περισσότερο περιγράφει την προτεσταντική ηθική, τον προτεσταντικό τρόπο ζωής και ήθος, το οποίο και εμείς βέβαια οι Έλληνες το αφομοιώσαμε και υποτίθεται ότι είμαστε ορθόδοξοι χριστιανοί, αλλά ωστόσο προτεσταντίζουμε. Προτεσταντίζουμε κι εμείς. Λοιπόν, τι λέει, γιατί το αναφέρει η Αγία Γραφή όπως σας είπα. Λέει πάλι ο Απόστολος Παύλος. Ο ψυχικός άνθρωπος, λέει, περιγράφει μια συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων πλέον τώρα. Ού δέχεται του πνεύματος. Δεν μπορεί να δεχτεί τα του πνεύματος. Βλέπετε, έχουμε τον αρχικό άνθρωπο που είναι εντελώς μακριά, στο εμέσον είναι ο ψυχικός άνθρωπος, ο οποίος όμως και αυτός δεν μπορεί να δεχτεί το πνεύματος. Και θα μας πει για ποιο λόγο ένας άλλος Άγιος, θα μας πει τον λόγο γι' αυτό. Γι' αυτό και βέβαια ξέρετε, και εγώ όταν τα είδα αυτά μέσα στην Αγία Γραφή, λέω, μα γιατί το λέει αυτό, ποιος είναι ο λόγος που δεν μπορεί να δεχτεί ο άνθρωπος τα του πνεύματος, ψυχικός. Άμα το ακούσει κάποιος, λέει, ο άνθρωπος της ψυχής, άνθρωπος ο οποίος καλλιεργεί, υποτίθεται την ψυχή του. Κι όμως, πηγαίνοντας στους παλτέρους συνηπτικούς για να δω το τι, πώς το ερμηνεύει το ψυχικός άνθρωπος, θα δείτε πώς το ερμηνεύουν,
Πραγματικά βλέπει κανείς ότι δεν μπορεί να δεχθεί τα του πνεύματος. Έτσι. Λοιπόν, μωρία γαραυτό εστί. Και ου δύναται γνώνε ότι πνευματικός ανακρίνεται. Δεν μπορεί, δεν μπορεί να γνωρίζει ότι αυτός ο ψυχικός άνθρωπος ελέγχεται από τα πνευματικά. Δεν το καταλαβαίνει. Γιατί, κοιτάξτε τώρα, λέει ένας Άγιος ότι ο ψυχικός άνθρωπος είναι ανάμεσα σε δύο όρια. Μάλλον είναι όριο ανάμεσα σε δύο καταστάσεις. Θα σας το εξηγήσω μετά να δείτε πώς το ερμηνεύει αυτό. Και λέει ότι είναι σύνορο ανάμεσα στην αρετή και στην κακία. Γιατί, ξέρετε γιατί. Γιατί από τη μια βιώνει μέσα του την κακία, την αιχμαλωσία στα πάθη του, στην αμαρτία, το ένα το άλλο, αλλά από την άλλη όμως προς τα έξω, προς τον κόσμο, προς τους γύρω του, δείχνει την καλή του όψη, ότι είναι άνθρωπος ηθικός, ότι είναι καλός. Κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή, αυτός ο ψυχικός άνθρωπος ζει υποκριτικά, ζει ψεύτικα. Άλλος είναι μέσα του και αλλιώς δείχνει προς τα έξω. Και τι, από τη μια τώρα λέει, δεν μπορεί να αγωνιστεί σωστά πνευματικά για να νικήσει τα πάθη του, τις αδυναμίες του, την αμαρτία του, το κακό μέσα του και να μπορέσει να καθαρθεί, ας το πούμε έτσι, και να ζήσει αληθινά, γνήσια, αυθεντικά. Από την άλλη όμως, επειδή ζει υποκριτικά και δείχνει ένα άλλο πρόσωπο προς τα έξω, επαναπαύεται εκεί και σου λέει, εντάξει, είμαι καλός άνθρωπος. Οπότε δεν με ξέρουν οι άνθρωποι τι είμαι μέσα μου, τι έχω μέσα μου και ζω αυτή την ψεύτικη, ηθική, σωστή ζωή. Οπότε αυτός τώρα ούτε αναλαμβάνει, ας πούμε, τον αγώνα, το πούμε έτσι, που πρέπει να κάνουμε όλοι μας, υποτίθεται ορθόδοξοι, σαν ορθόδοξοι χριστιανοί, να κάνουμε τον αγώνα να καθαρθώ πραγματικά, να μετανοήσω, να καθαρίσω τον εαυτό μου από κάθε μολυσμό, όπως λέει, σαρκός και πνεύματος, και να ζήσω την αυθεντική χριστιανική ζωή, έτσι. Και ούτε κάνει και κάποιον αγώνα. Βλέπετε, εδώ είναι τώρα που σας είπα ο Προτεσταντισμός, με την έννοια ότι, βλέπετε, οι Προτεστάντες δεν έχουν άσκηση, δεν έχουν αγώνα, δεν έχουν μετάνοια, δεν έχουν δάκρυα, δεν έχουν, πώς το πούμε, νηστεία, δεν έχουν αγωνικλησίες, δεν έχουν τούτο, δεν έχουν τάλλο. Γιατί επαναπαύονται μόνο στο ότι εγώ πιστεύω, σώθηκα, εντάξει, από εκεί και πέρα όμως είμαι ένας καλός άνθρωπος, κάνω μερικές καλές πράξεις. Που για μας αυτός ο τρόπος ζωής, αυτή η ηθική, ας το πούμε, είναι, δεν μπορεί να συμβιβαστούμε εμείς με αυτή την πραγματικότητα, σαν ορθόδοξη. Για μας σημαίνει, κάνω κάθαρση, κάνω αγώνα, πνευματικό, άσκηση, ό,τι μας λέει η Εκκλησία. Τη μετάνοια, την εξομολόγηση, την προσευχή, τις γονικλησίες, τις νηστείες, το ένα το άλλο. Γιατί, για να καθαρθώ, να απαλλαγώ από τον παλαιό άνθρωπο που έχω μέσα μου και να ζήσω και προς τα έξω μια γνησιότητα ζωής, μια αυθεντικότητα, μια ειλικρίνεια. Ο ψυχικός άνθρωπος, επομένως, όταν βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, δεν μπορεί να δεχθεί το πνεύμα του. Γιατί επαναπαύεται στο ότι είμαι ένας καλός άνθρωπος, εντάξει. Αρκεί εκεί πέρα, έτσι. Να τελειώσω και μετά. Λοιπόν, κι άλλα θα μπορούσα να σας πω για το ψυχικό άνθρωπο, αλλά λέω, ας κάνω μια γενική περιγραφή και μετά, αν θέλετε, το συζητάω. Και φυσικά, η τρίτη κατάσταση τώρα είναι η κατάσταση του πνευματικού ανθρώπου. Και εδώ, ξέρετε, είναι παρεξηγημένη η έννοια. Δεν ξέρω για εδώ, αν το λένε εδώ, τουλάχιστον στην Ελληνική, αλλά στην Ελλάδα, τι λένε, πνευματικοί άνθρωποι ποιοι είναι? Οι άνθρωποι του πνεύματος. Ποιοι είναι άνθρωποι του πνεύματος? Οι καλλιτέχνες, οι ποιητές, οι ηθοποιοί, διάφοροι, αυτή του είδους η κουλτούρα, η οποία λένε, είναι πνευματικός άνθρωπος, λέει αυτός. Επειδή είναι συγγραφέας, και ας είναι βλάσιμος, ας το πούμε, και ας γράφει του κόσμου τις χαζομάρες και του κόσμου τις βλακίες, αλλά επειδή είναι άνθρωπος του πνεύματος, λέει, έτσι. Όχι. Για μας δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Για μας η έννοια του πνευματικού ανθρώπου είναι ο άνθρωπος ο οποίος είναι φορέας μέσα του της χάριτος του Αγίου Πνεύματος.
έχει μέσα του το Άγιο Πνεύμα. Εμφορείται από το Άγιο Πνεύμα, εμφορείται από τις ενέργειες του Άγιου Πνεύματος. Και πώς φαίνεται αυτό? Φαίνεται από την, από τους καρπούς. Τι λέει? Ο γάρ καρπός του Πνεύματος. Ποιος είναι? Χαρά, ειρήνη, αγάπη, πίστης, πραότης, εγκράτεια, μακροθυμία, Χριστώτης, αγαθοσύνη. Πόσα πράγματα. Αυτή είναι η καρπή της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος μέσα μας. Και αυτό φαίνεται. Όταν άλλος έχει αγάπη, έχει ταπείνωση, έχει Χριστότητα, έχει καλοσύνη, έχει πίστη, έχει εγκράτεια. Εγκράτεια να συγκρατεί τον εαυτό του σε όλα, γιατί όλοι μας χρειαζόμαστε την εγκράτεια. Λοιπόν, όταν το βλέπεις αυτό σαν άνθρωπο, καταλαβαίνεις ότι αυτός εμφορείται από κάτι άλλο. Εμφορείται από μια άλλη παρουσία μέσα του, από ένα άλλο τρόπο ζωής. Έτσι, έχει την καλοσύνη, έχει ταπείνωση. Έτσι. Δεν έχει εγωισμό, δεν έχει περηφάνεια, δεν έχει αλαζονία, δεν έχει έπαρση. Έτσι. Έχει μακροθυμία, έχει ανεκτικότητα, έχει επίοικια, έχει καλοσύνη, όλα αυτά. Έλεγες τώρα εδώ κάτι άλλο είναι αυτό. Αυτό είναι ένας άλλος άνθρωπος. Και πολύ περισσότερο βέβαια, όπως το βλέπουμε στους Αγίους μας, έτσι, στους σύγχρονους Αγίους μας, όσοι, δεν ξέρω, όσοι είχατε τη μεγάλη ευλογία να γνωρίσετε πολλούς από αυτούς, ξέρετε, το βλέπες, το νιώθες. Ας πούμε, πηγαίνω στον Άγιο Παΐσιο και βλέπουμε κάτι άλλο εδώ. Αυτός άνθρωπος, παρά που ήταν απλός, καλοσυνάτος, ήταν ταπεινός, ας πούμε, ανθρώπινος, ζεστός, έβλεπες αυτό ότι είχε κάτι άλλο μέσα του. Δεν ήταν ένας συνηθισμένος άνθρωπος. Ή εγώ που έχω την μεγάλη αυτή στον Άγιο Εφραίμ και τον Αικαιώτη, έβλεπες αυτό τον ασκητή, ας πούμε, όπως το διαβάζουμε στα γεροντικά και στους Αγίους της Ερήμου κτλ. Έβλεπες όμως αυτό το κάτι άλλο. Ή, θα σας πω, τον Άγιο Σοφρόνιο του Έσεξ, ας πούμε, που εκεί ένιωθες και ένα δέος, ένα μεγαλείο μπροστά του, ας πούμε. Αλλά καταλάβαινες ότι αυτός δεν είναι ένας απλός άνθρωπος. Ότι έχει περάσει σε ένα άλλο επίπεδο ζωής. Είναι αυτό που λέμε ο πνευματικός άνθρωπος. Ο άνθρωπος του πνεύματος, ο άνθρωπος της χάριτος του Θεού. Για μας αυτό πρέπει να είναι. Γι' αυτό και λέμε ότι φανταστείτε τώρα ένα ψυχικό άνθρωπο ή ένα ψυχικό που ζει, ας το πούμε υποκριτικά, πώς θα μπορέσει να φτάσει σε αυτή την κατάσταση όταν δεν έχει ταπείνωση, δεν έχει επίγνωση του εαυτού του, δεν έχει συνέστηση το τι έχει μέσα του, από τι, πώς θα πούμε, αρρωστημένα πράγματα κυκλοφορούν μέσα του, το οποίο πρέπει να απαλλαγεί από αυτά για να φτάσει σε αυτή την κατάσταση της χάριτος του Θεού. Έτσι, για μας αυτός είναι ο πνευματικός άνθρωπος. Και όπως σας είπα, το βλέπουμε πολύ ξεκάθαρα στα πρόσωπα των Αγίων. Αλλά, προσέξτε, έτυχε στη ζωή μου να δω ανθρώπους λαϊκούς σαν και εσάς, οι οποίοι είχαν μέτρα ανώτερα από και εμάς τους μοναχούς ακόμη. Και λες τώρα, εσύ μοναχός θα έπρεπε να έχουμε όλοι φτάσουμε σε τέτοια μέτρα. Μάμε. Και υπάρχουν άνθρωποι του μόχθου, της ζωής, της καθημερινότητας, οι οποίοι φτάσαν σε μέτρα πολύ ανώτερα, πολύ πραγματικά. Πραγματικά άνθρωποι του Πνεύματος, άνθρωποι της χάριτος του Θεού. Λοιπόν, να σας πω δύο παραδείγματα. Ζει ακόμα ένας στην Ξάνθη, που εγώ, επειδή είχα κάποιους φίλους και συμφοιτητές του Ξάνθη, μου είχαν αναφέρει γι' αυτόν και πήγα και τον γνώρισα. Όμως όταν άρχισα να πηγαίνω στο Άγιον Όρος, προσέξτε τώρα, άκουσα γι' αυτόν από τον ίδιο Άγιο Παΐσιο να λέει: εγώ δεν είμαι άξιος να φτάσω στον Παρμπαθόδωρο της Ξάνθης. Και μάλιστα βγήκε από το Άγιον Όρος και πήγε να το γνωρίσει τον Κυρθόδωρο. Να σας πω όμως τι έκανε ο άνθρωπος αυτός. Ξέρετε τι ήταν, μπακάλικο είχε. Μπακάλικο είχε. Είχε, τώρα ξέρω μάλλον ότι είχε σύνταξη. Λοιπόν, είχε στο υπόγειο του σπιτιού του φτιάξει ένα κλεισάκι και από τις 2 τα ξημερώματα σαν τους μοναχούς μέχρι τις 5, μέχρι τις 7 το πρωί ήταν κάτω εκεί στο κλεισάκι και προσευχόταν 5 ώρες που εκείνοι οι μοναχοί, σας το λέω, δεν προσευχόμαστε τόσο. Και όλη τη μέρα ήταν στο παντοπολείο με τον κόσμο, αλλά είχε τέτοιο διεισδυτικό μάτι νου
που σε έβλεπε και σε έλεγε πράγματα τα οποία αφορούσαν αποκλειστικά εσένα. Σας λέω, πήγε ο Άγιος Παΐσιος να το γνωρίσει και να πάρει την ευχή του Παρμαθόδου. Φανταστείτε τώρα, αν είναι ένας Άγιος Παΐσιος. Ένα περιστατικό. Δεύτερο, ένας άλλος στα δικά μας τα χωριά εκεί στην Πιερία, είχε φτιάξει αυτός ένα ξεροκάλυβο έξω στο χωράφι του και πήγε και προσευχότανε. Και έρχεται και μου λέει τώρα, Πάτερ μου λέει, το τι πόλεμο λέει, μου κάνουν οι δαίμονες λέει, δεν μπορεί να φανταστείς. Σαν να περνάει λέει ολόκληρη γερμανική στρατιά λέει έρχεται στο, και ορμάει στο καλύβι να την ξεριζώσει λέει ολοτελώς. Και του λέω τι, α μου λέει, να ήταν μόνο αυτό μου λέει, λέω τι άλλο. Μου λέει και τη γλύκα όμως λέει δίνει ο Θεός. Και το έλεγε με τέτοιο τρόπο αυτή τη γλύκα τη θεϊκή, την παρουσία δηλαδή του Θεού, έσταζε μέλη του πρόσωπο, το βλέπες, να στάζει μέλη του πρόσωπο του. Και λέω, τον εαυτό μου, βρε τα λέω, πρέπει να κοίταξε ένας λαϊκός, λέω, σου βρε τα γελιά, ας πούμε. Ζει καταστάσεις, του οποίες εμείς, ας πούμε, ούτε καν τις γευόμαστε, ούτε καν τις φανταζόμαστε. Θέλω να πω δηλαδή, ότι όταν ο Θεός δει άνθρωπο δεκτικό και κάνει τον αγώνα του με σωστό τον τρόπο, τότε όντως ο άνθρωπος αυτός μπορεί να γίνει δοχείο του Πνεύματος. Επομένως, κοιτάξτε τώρα, αν τα συνοψίσουμε. Πράγματι, βλέπετε, αν όποιον άνθρωπο κοιτάξουμε γύρω μας, και που γνωρίζουμε τέλος πάντων, θα τον κατατάξουμε σε αυτές τις κατηγορίες. Δεν υπάρχει άλλη κατάσταση, κατηγορία που να τον κατατάξουμε. Έτσι, ή θα είναι ο σαρκικός, ή θα είναι ο ψυχικός, ας το πούμε, ο υποκριτικός, ο ηθικιστής κατά κάποιο τρόπο, ο ψεύτο ευσεβιστής, ας το πω και έτσι, και ο άνθρωπος πραγματικά, ο πνευματικός άνθρωπος που είναι άνθρωπος πραγματικά του Θεού. Και εμείς τι καλούμαστε. Εάν πραγματικά κανείς θέλει να ζήσει ευαγγελικά, να ζήσουμε χριστιανικά, να ζήσουμε έτσι ορθόδοξα, βαθιά ορθόδοξα, πρέπει κανείς να επιδιώκει, ας πούμε, στη ζωή του, να φτάσουμε στην τρίτη κατάσταση, να ζήσουμε, να γίνουμε άνθρωποι όντως άνθρωποι πνευματικοί, άνθρωποι πνεύματος, άνθρωποι που να έχουμε μέσα μας. Αλλά αυτό θέλει αγώνα. Οπότε, γι' αυτό και λέω ότι κάθε χρόνος που μας δίδεται, μια παράταση ζωής που μας δίνεται από τον Θεό, ουσιαστικά τι είναι. Είναι μια ακόμη ευκαιρία από την πλευρά του Θεού να πετύχουμε το στόχο μας. Να ζήσουμε αληθινά, να ζήσουμε αυθεντικά, να ζήσουμε έτσι όπως θέλει ο Θεός. Και γι' αυτό και παρατείνει ο Θεός τον χρόνο μας. Μας δίνει και άλλο χρόνο και άλλο χρόνο παραπάνω να ζήσουμε για να μπορέσουμε όσο μπορεί ο καθένας από εμάς να επιτύχουμε αυτόν τον στόχο που είναι ο στόχος που είναι ο αγιασμός μας, η θεωσία μας, η σωτηρία μας. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, να μην πω εγώ άλλα, σας κούραζα λιγάκι. Έτσι. Αλλά ήθελα έτσι να σας περιγράψω αυτό και αν αγγίξετε τα φιλοκαλικά κείμενα θα τα δείτε ότι πολύ συχνά αναφέρονται σε αυτούς τους όρους, ας πούμε, οι πατέρες μας, γιατί αυτοί τα ζήσανε, τα περάσανε αυτά τα πράγματα, βιώσανε όλο το φάσμα της ανθρώπινης ζωής, πώς ήταν ο άνθρωπος πριν την πτώση, πώς έπεσε, πώς εξαχρεώνεται ο καθένας από εμάς, πώς μπορεί να θεραπευτεί και πού μπορεί να φτάσει, να φτάσει στο ύψος της θεώσεως, να φτάσει στο ύψος της ένωσής μας με τον Θεό. Όλο αυτό το φάσμα το ξέρουν οι Άγιοι μας και αυτό και μας τα περιγράφουμε κάθε λεπτομέρεια, όλα. Λεπτομέρειες που, και ξέρετε, και η σύγχρονη ψυχολογία ακόμα σηκώνει τα χέρια μπροστά στους νητικούς πατέρες και λέει πω, τι ερευνητική του πνεύματος, του βάθους της ψυχής, ας πούμε, ήταν αυτοί οι πατέρες. Αιώνες πριν ανακαλύψαν όλα αυτά τα πράγματα και τα ζούσαν. Και έρχεται τώρα η σύγχρονη ψυχολογία να μας τα δώσει με τα, ας το πούμε, λιγάκι πιο επιστημονικό τρόπο. Αλλά οι πατέρες μας τα ξέραν αυτά. Είχαν αυτή την απέραντη γνώση. Τέλος πάντων, εγώ σταματάω, δεν θέλω να πω άλλα. Συνεχάνε θα το έλεγα. Ακριβώς, ναι, αυτό είναι. Και ξέρετε, δεν μπορούμε να γνωρίσουμε τον άνθρωπο, τον εαυτό μας, χωρίς την πληροφορία. Δεν μπορούμε να τον γνωρίσουμε. Όσο άπειρος είναι ο Θεός, τόσο είναι και η άπειρη ψυχή του ανθρώπου. Οπότε, με τι πεπερασμένα μέσα μπορεί κανείς να γνωρίσει τον εαυτό του.
μόνο με το Πνεύμα του Άγιο. Το οποίο, γι' αυτό βλέπετε τι λέμε, κάθε φορά που αρχίζει ο Βασιλέα Κουράνη, παράφη το Πνεύμα της Αληθείας, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος. Αυτό το Πνεύμα το Άγιο μπαίνει μέσα, μας φωτίζει και φτάνουμε και στην αυτογνωσία, αλλά και στη θεραπεία του εαυτού μας, έτσι. Λοιπόν, τώρα, τι θέλετε, ό,τι θέλετε να ρωτήσετε, να συζητήσουμε. Φιλοκαλικοί πατέρες είναι οι κολυβάδες πατέρες, ναι, φιλοκαλικοί πατέρες λέγονται όλοι αυτοί οι πατέρες, οι νυχτικοί πατέρες, δηλαδή αυτοί οι οποίοι μιλάνε για μια βαθιά εσωτερική ζωή, που ουσιαστικά οι κολυβάδες είναι οι συνεχιστές αυτών των νυπτικών πατέρων. Είναι οι κολυβάδες, λέγονται οι πατέρες του 18ου αιώνα, οι οποίοι αναβίωσαν την φιλοκαλία, ο Άγιος Νικόδημος ο Ιωρίτης, ο Άγιος Μακάριος ο Νοταράς, ο Άγιος Αθανάσιος ο Πάριος κλπ. Και οι διάδοχοί τους, οι οποίοι προβάλλανε την φιλοκαλία, προβάλλανε την σφαστική ζωή, την νυπτική ζωή και κατ' επέκταση την γνησιότητα της ορθόδοξης πίστεως και ζωής και στο Άγιον Όρος και έξω από το Άγιον Όρος. Και πήραν τον τίτλο κολυβάδες, τέλος πάντων, αλλά ουσιαστικά και αυτοί είναι συνεχιστές αυτών των νυπτικών ησυχαστικών πατέρων, έτσι. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω, το φαίνεστε είναι το εύκολο. Το τι σημαίνει στον κάθε άνθρωπο εσωτερικά, θα πρέπει το πιο καλό θα ήταν το μέσα και το έξω να σημαδίζουν. Αλλά το εξωτερικό είναι εύκολο να υποκριθεί κάποιος και να το δώσει προς τα έξω σαν εικόνα. Πώς μπορεί όμως ένας άνθρωπος να παλέψει να βοηθηθεί να αλλάξει και τον έσω κόσμο, πρακτικά δηλαδή. Όντως αυτό είναι το πιο δύσκολο. Και όλοι μας αυτό, κατά κάποιο τρόπο, θα λέει κανείς ότι πάσχουμε, έτσι. Λοιπόν, άλλοι είμαστε μέσα μας, άλλοι νύχουμε πολλές φορές. Αλλά το θέμα δεν είναι κανείς πρώτον να εστιάσει στο τι θέλω να φέρουμε προς τους άλλους ανθρώπους, όπως ο Φαρισαίος. Νηστεύω, προσεύχομαι από δεκατότητα υπάρχοντά μου κτλ. Και σε ποιον ήθελε να δείξει την αγιότητα της ζωής του, στον Θεό που ξέρει τα βάθη της ψυχής μου, αυτό κάνουμε κι εμείς μερικές φορές. Να δείξουμε στους ανθρώπους, δηλαδή να φανούμε στους ανθρώπους ότι είμαστε καλοί. Όχι. Στον Θεό πρέπει να δείχνουμε την ψυχή μας, την καλοσύνη μας ή τα χάλια μας. Από εκεί πρέπει να ξεκινάει κανείς ότι ο Θεός ο ετάζων καρδίας και νεφρούς που ξέρει, που βλέπει μέσα μας την παραμικρή λεπτομέρεια, αυτός που μας ενδιαφέρει να είναι ο κριτής και ο ερευνητής της ψυχής μας, πρώτον. Και δεύτερον, από εκεί και πέρα, με αυτογνωσία, με ταπείνωση, με συνέστηση της αμαρτωλότητός μας, που αυτό έχει μετάνοια μέσα, έχει ταπείνωση. Τι κάνω, αποδέχομαι τον εαυτό μου. Δέχομαι ποιος είμαι, όπως ο Τελώνης. Βλέπετε, ο Τελώνης δεν είπε πολλά πράγματα. Τι είπε? Αποδέχεται τον εαυτό του, λέει, Θεέ μου, αυτός είμαι. Αυτός είμαι χάλια, αλλά ζητάω το ελαιό σου. Ζητάω τη συγγνώμη σου, ζητάω την άφεση, ζητάω την κάθαρση. Αυτό το ελάστητη με το μαρτωλό είναι αυτό ακριβώς. Και βλέπετε τι λέει, δικαιώθηκε ενώπιον του Θεού ο Τελώνης. Ακριβώς αυτή η στάση είναι που πρέπει να έχουμε κι εμείς όλοι μας. Θεέ μου, αυτός είμαι. Πρώτα να αποδεχθώ τον εαυτό μου. Ξέρετε αυτό που λέω τώρα? Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι? Είμαι 25 χρόνια πραγματικός και δεν μπορούν οι άνθρωποι να καταλάβουν να αποδεχθούν τον εαυτό τους, τα χάλια τους. Με τα πείτε, πού είναι αυτός είναι. Δεν μου λέει εσένα, τα χάλια μου έχω. Και προσπαθούμε να δείξουμε όλοι μας λίγο πολύ, να δείξουμε κάτι άλλο το οποίο δεν είμαστε. Να μην δεχθούμε τα του εαυτού μας. Να μην δεχθούμε την πραγματικότητα του εαυτού μας. Όταν αυτός αρνείται ο άνθρωπος, λέει, πώς θα μπορέσει να διορθωθεί μετά? Ενώ όταν αποδεχθώ, αυτός είναι, είμαι αμαρτωλός, είμαι άσχητος, είμαι ένα μαύρο χάλι μέσα μου. Τι θα κάνω μετά? Θα στραφώ στον Θεό. Θα ζητήσω από εκεί τη θεραπεία και την τακτοποίηση του εαυτού μας, δεν είναι? Όταν στραφούμε στον Θεό και μπούμε μέσα στην Εκκλησία και αρχίζουμε και χρησιμοποιούμε, μεταχειριζόμαστε σωστά τα όπλα τα οποία μας δίνει η Εκκλησία, την προσευχή, την νηστεία, όπως είπε η Κυρία, την προσευχή, την νηστεία, την μετάνοια, την εξομολόγηση, τη μελέτη των γραφών και κυρίως το ένα και κατεξοχήν πράγμα το οποίο είναι, που όλα και συγκλίνουν και αποκλίνουν, που είναι η Θεία Κοινωνία, η Θεία Ευχαριστία,
τότε αρχίζει αυτή η αποκατάσταση και γίνομαι γνήσιος άνθρωπος. Δεν υποκρίνομαι. Βλέπετε, ξέρετε, οι κύριοι ίσως το γνωρίζουν που έχουν πάει στα γενέθλια. Βλέπετε, οι μοναχοί και όσοι έχουν πλησιάσει, ας πούμε, τέλος πάντων, μια πνευματικότητα, βλέπετε, έχουν μια αφεντικότητα, έχουν μια απλότητα και μια αποδοχή του εαυτού τους. Ας πούμε, τον Άγιο Φρέμπο και τον Ακιώτη, σας λέω. Ας πούμε, τρώγαμε μαζί, να σας πω και μερικά έτσι και ένα χαρούμενα. Καθόμαστε να φάμε, ας πούμε, στο τραπέζι και ξέρετε, είχε μανία με την καθαριότητα. Αλλά το ποτήρι τους ήταν κονσερβοκούτι από γάλα. Εκεί πήραν νερό και κρασί. Λοιπόν, έλεγε ο μοναχός, φάγονται, παίρνει την βραδική προσευχή και ευλογιστή κτλ. Τώρα έχω το νερό μέσα, αλλά σας το κάνω έτσι προστατικά. Γιατί καθόμουν δίπλα του, καθόταν και έλεγε την προσευχή και άγιο σε φρέμε έκαμε. Κοίταζε μέσα το ποτήρι, δεν είναι καθαρό και έλεγε. Όλο φάγονται, παίρνει, σπάγονται, παίρνει. Πείτε και μια φορά φάγονται πλούσιοι. Βλέπεις μια. Που δεν υπάρχει ευσέβεια, που δεν υπάρχει αυτή η ψευτοευλάδα, το πούμε έτσι. Ή όπως περιγράφω ο Άγιος Λεμεσού, ας πούμε, σε μια τοπική του κελίτου, κάνει λειτουργία και έβραζε μέσα και τον τραχανά. Το θυμάστε. Και ήταν κάτω και τον τραχανά και χύθηκε και ο τραχανά και έκαμε καπνό εκεί πέρα μέσα και λειτουργία και όταν τρώγανε, τι γίνεται εδώ πέρα, λέει. Λειτουργία είναι αυτό, ας πούμε. Τέτοια απλότητα, τέτοια φυσικότητα, ας πούμε, και πραγματικότητα, στον Άγιο Παΐσιο ή και σε άλλους, ας πούμε. Ή στον Άγιο Ιάκωβο, όταν είχα πάει μια φορά και τον είχαμε γνωρίσει, περιέγραφε, ας πούμε, πώς είδε τον Άγιο Δαβίδ, τον Άγιο Ιωάννη τον Ρώσο που τον κάνανε καλά κτλ. Μια απλότητα, μια παιδικότητα. Και λες τώρα, παραμύθια λέει τούτο, τι λέει, ας πούμε. Όχι, ο Άγιος λέει, εκεί με έκανε, με σύγχρονο αυτό, με συγχώρησε το πατέρα, με συγχώρησε την φανέλα και ντερπόμουν εγώ και αυτό. Λες τώρα, παραμύθια λέει, ας πούμε, μια απλότητα, ας πούμε. Αλλά σου προξενούσε μια τέτοια πηγαία παιδική χαρά να βγαίνει από μέσα, μια χαρά. Λες τώρα, τι είναι αυτός ο άνθρωπος. Βλέπετε, δεν υπήρχαν αυτά τα ψεύτα ευσεβιστικά, ας πούμε. Έτσι. Ας πούμε, η αυθεντική ζωή. Όταν έτσι ο άνθρωπος, πάλι ο Λεμεσού, πάλι περιγράφει και πήγε στη Θεσσαλονίκη μια φορά, λέει, και προφορούσε με μια γυναική ομπρέλα και τον είχε ρωτά αυτήν. Τι μας παρεξηγήσουν, λέει τώρα, σκάλε, άμα νοιάζει, τι μένει ο κόσμος, λέει. Βλέπετε μια άλλη, αυτή, δεν νοιαζόταν για το τι θα πει ο κόσμος, καταλάβετε. Αυτό είναι. Λοιπόν, έτσι αν θα ξεκινήσει κανείς, νομίζω ότι σιγά σιγά θα αρχίσει να ταυτοποιεί το έξω, να ταυτοποιείται το έξω με το μέσα, το σπούμε. Έτσι. Ναι. Αναφέρατε πολλές φορές στην κοινοκαλία, ναι, που επειδή έχουμε μαύρα μεσάνυχτα και δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, δεν ξέρω αν μπορούσατε πολύ συνοπτικά να μας πείτε τι ακριβώς είναι και επίσης αν έχετε κάποιο βιβλίο που μπορούσατε να μας προτείνετε περί φιλοκαλίας. Ναι. Έτσι, όσοι κάποιος θέλει να μάθει κάτι τέτοιο. Θα σας πω τι είναι. Το 1770 τόσο ο Άγιος Νικόδημος, μάλλον πρώτα ο Άγιος Μακάριος, ο επίσκοπος Κορίνθου, ο οποίος τότε ήταν στα Γιονόρος, σχόλαζε, του δίνει κάποια κείμενα να τα διορθώσει, να τα δει, να τα επιμεληθεί και να τα εκδώσει. Και οπότε ο Άγιος Μακάριος, ο Άγιος Νικόδημος ο Ιωρίτης, και ο Άγιος Αθανάσιος ο Πάριος συνεργαστήκανε και μαζέψανε κάποια κείμενα, όχι όλων των πατέρων, αλλά πατέρων οι οποίοι μιλούσαν για τη βαθιά εσωτερική πνευματική ζωή, την κάθαρση, τον πόλεμο εναντίον των παθών, αλλά και την ενέργεια της χάριτος μέσα στην ψυχή του ανθρώπου, που όμως με ένα υπόβαθρο που να στηρίζεται στην νοερά προσευχή. Στο Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν με, έτσι. Αυτό είναι το έτσι. Λοιπόν, όλα αυτά τα κείμενα λοιπόν τα μαζέψανε, βγάλανε 5 τόμους και αυτοί οι 5 τόμοι λέγεται Φιλοκαλία, από εκεί πήρε το όνομα, δηλαδή αγάπη του κάλους, της ομορφιάς, του κάτι το ωραίο δηλαδή, των ιερών και νηπτικών και ησυχαστικών πατέρων. Έτσι ονομάζεται αυτή η πεντάτομη έκδοση. Και εκεί θα δείτε κείμενα από τον Άγιο Αντώνιο, το Μέγα Αντώνιο, μέχρι και τον 14ο αιώνα Άγιο Γρηγόριο Παλαμά και Ξανθό Ιγνάτιο και Κάλιστο του που είναι τελευταίοι πατέρες μέχρι τον 14ο, 15ο αιώνα περίπου, έτσι, 15ο αιώνα. Όλα αυτά τα κείμενα λοιπόν ονομάζονται
αυτή η έκδοση ονομάζεται Φιλοκαλία. Όλοι τώρα οι πατέρες οι οποίοι ασχολούνται με αυτά, γράφουν για αυτά, δεν ίσως και δεν αναφέρονται και μέσα σε αυτούς τους πέντε τόμους, έτσι. Όλοι αυτοί ονομάζονται Φιλοκαλικοί Νηπτικοί Πατέρες, έτσι. Υπάρχει έκδοση στα αρχαία ελληνικά, μόνο το κείμενο, αλλά τελευταία έχει, εδώ και αρκετά χρόνια έχει γίνει και μετάφραση στη νέο ελληνική, έτσι. Και μπορεί κανείς, αν τα, όσοι δεν ξέρουν αρχαία ελληνικά, να το διαβάσουν και να τα μελετήσουν. Νομίζω όντως πραγματικά, όπως το λέει ο Άγιος Νικόδημος ο Γιορείτης, είναι το πεντόσταγμα της πνευματικής μας ζωής. Δηλαδή, διαβάζει κανείς μόνο αυτή τη φιλοκαλία, τη μελετάει δηλαδή, όχι μόνο τη διαβάζει μια φορά, τη μελετάει. Τελείωσε. Ανέβηκε πνευματικά. Αξίζει τον κόπο δηλαδή, αυτούς τους πέντε τόπους να τους έχει ο καθένας στην βιβλιοθήκη του και να τους μελετάει όσο μπορεί. Βέβαια, έχει και εύκολα κείμενα, έχει και πάρα πολύ δύσκολα κείμενα. Ας πούμε, να σας πω, μένα μου αρέσει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής πάρα πολύ. Μερικές φορές διαβάζω και λέω τώρα, αυτός τι γλώσσα μιλάει, τώρα, δεν καταλαβαίνω τι λέει, ας πούμε. Δεν καταλαβαίνεις τι λέει. Πού με πάει, ας πούμε. Δεν είναι για όλους όλα. Είναι για ανώτερες πνευματικές καταστάσεις. Όποιος τις προσεγγίζει και όποιος τις φτάνει, ας πούμε, μπορεί να τις παρακολουθήσει. Αλλά καλά είναι κανείς να ξεφυλίζει. Να λέει τώρα, αυτό το καταλαβαίνω. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Άστο, δεν πειράζει. Και όταν το 80 πρωτοπήρα την φιλοκαλία, ας πούμε, όταν ήμουν πρωτοετής φοιτητής, το περισσότερο δεν καταλάβαινε. Λέει τώρα, τι λένε εδώ πέρα. Αλλά με η προσπάθεια σιγά σιγά αρχίζει κανείς και ανοίγει το μυαλό. Έτσι, αυτή είναι η φιλοκαλία. Και υπάρχουν στην Ελλάδα που μπορείτε να τα βρείτε τα βιβλία αυτά τα πέντε και στη μετάφραση και να τα μελετάτε σιγά σιγά. Να μας πείτε άλλη μια φορά, επειδή εγώ μένω στη Θεσσαλονίκη, πού μπορούμε να σας ακούσουμε. Είπατε κάτι για τον Όλυμπο. Τι να μ' ακούσεις, εντάξει, τόσο και τόσο καλή υπάρχει. Όχι, μου άρεσε και θέλω να σας ακούσω. Κοιτάξτε, εγώ μιλάω Κατερίνη, κάνω ομιλίες, κάνω και στα Γελιτσά, αλλά αυτές δεν τις ηχογραφούμε, γιατί είναι έτσι, είναι, ας το πούμε έτσι, οικογενειακό το στυλ. Το στυλ. Τώρα τελευταία έχω πέρυσι και φέτος κάνουμε ραδιοφωνικές, ιντερνετικές εκπομπές στο Ναό του Αγίου Γεωργίου στα Γιαϊτσά. Αυτό μπορείτε να το βρείτε μέσα από το διαδίκτυο. Γράψτε στα λατινικά το εκβαθέων, όπως τα ακούτε στα ελληνικά, στα λατινικά. Θα μπείτε στην σελίδα αυτό και θα ακούτε, έχει πολλές εκπομπές, μέχρι και ο Λεμεσού μιλάει και σε αυτή την 6 με 7 μιλάω εγώ και μετά 7 με 8 μιλάει ο Λεμεσού, δηλαδή μεταδίδει τις ομιλίες του. Και σε διάφορα όλα αυτά που είναι, αν βάλετε Εφραίμ Ολυμπίτης, θα δείτε, και έχει αρκετές ας πούμε στο διαδίκτυο. Τώρα για να δείτε από Θεσσαλονίκη στα Γαϊτσά, θα δείτε, δεν ξέρω στον κόπο. Αν μου επιτρέπετε, έχω μια ερώτηση ακόμα. Ναι, παρακαλώ. Αν δεν κάνω λάθος, στην ακολουθία της Θείας Μεταλήψεως, κάπου λέει «Πλύνομαι τις δάκρυσή μου κάθε ροναπής με λόγια». Αυτό το «πλύνομαι τις δάκρυσή μου» τι σημαίνει ακριβώς? Να σας πω ότι αυτό το ποιητικό κείμενο της Θείας Μεταλήψεως το έγραψε ο Άγιος Σιμών Νέος Θεολόγος, έτσι. Είναι το Άγιος Σιμών του Νέου Θεολόγου, ο οποίος έγραψε πολλούς ύμνους σε ποιητικό λόγο και κείμενα διάφορα σε ποιητικό λόγο, έτσι. Αυτό τώρα που λέτε είναι μια άλλη αυτή που λέει σε πολλά κείμενα το Άγιος Σιμεών, ο Νέος Θεολόγος. Προσέξτε τώρα αυτό που θα πω, θα σας, μην σας σκανδαλίσει, αλλά εμένα πάντως με ελέγχει το πρώτο πράγμα που με κάνει. Ουδέποτε να κοινωνήσεις άνευ δακρύα. Χωρίς δάκρυα. Να μην κοινωνήσει λέει ποτέ χωρίς δάκρυα. Αλλημονόμως. Γι' αυτό το μεταφέρει εκεί στην προσευχή αυτή και λέει να με πλύνεις με τα δάκρυά μου, να μου δώσεις δηλαδή δάκρυα μετανοίας, συνέστησης, αμαρτωλότητός μου, να πληθώ με αυτά τα δάκρυα,
κλείνω με τη δάκρυσή μου, κάθαρον αυτής με λόγια. Κάθαρο, καθάρισέ με με αυτά λόγια Θεού. Έτσι. Αυτό είναι το νόημα. Αλλά το λέει σε πάρα πολλές ομιλίες του ότι άνευ δακρύων ουδέποτε να κοινωνείς. Ουδέποτε. Και λέει σε ένα λόγο του, περιγράφει την, πώς το πω, την αίσθηση της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος την ώρα που τελούσε τη Θεία Λειτουργία και λέει, σε βλέπω, λέει, μέσα στο ποτήριο, σε βλέπω λόγια, βλέπω το αίμα σου, βλέπω με τη χάρη αισθητά του Θεού να φωγκοβολάει, ας πούμε, η παρουσία του Αγίου Πνεύματος. Και λέει, ανακατεύω το αίμα σου με τα δάκρυά μου, έτρεχα τα δάκρυά του. Έτρεχα τα δάκρυά του μέσα στο Άγιο Πότηρο, μέσα στο Άγιο Ποτήριο. Και αναμειγνύω, λέει, τα δάκρυά μου με το αίμα σου και τα λοιπά. Και περιγράφει όλη αυτή τη σκηνή, ας πούμε, της θεοπτείας, ας το πούμε έτσι. Το ίδιο βλέπαμε και στον Άγιο Εφραίμ του Κατουνακιών. Δεν λειτουργούσε, ξέρετε, χωρίς δάκρυα. Έκλαιγε συνέχεια, τα μάτια του τρέχανε ποτάμι. Και έχει και οπτασίες βέβαια. Πολλές οπτασίες Αγίων. Δεν λειτουργούσε, δεν τέλειωνε τη λειτουργία εάν δεν έβλεπε αισθητά το πυρ του Αγίου Πνεύματος να αγιάζει τα τίμια δώρα. Ο δε ένας άλλος στα Κατουνάκια που έζησε, ο Δαγγείλου Κατουνακιώτης, όλη την ημέρα ήταν έγκλειστο στο κελί του, προσευχόταν, ετοιμαζότανε, λειτουργούσε την άλλη μέρα και δεν τέλειωνε τη λειτουργία εάν μπροστά το χώμα, γιατί ήταν σε ένα ξεροκάλυβο μέσα σε μια αυτή, δεν γινόταν λάσπη από τα δάκρυα. Καλά. Ναι. Ναι. Φανταστείτε τώρα. Κοινωνούσε, έτρωγε το αντίδωρο, δεν έτρωγε τίποτε άλλο, κλειώντας το κελί του και την άλλη μέρα πάλι τα ίδια. Πώς θα μην φτάσουν οι άνθρωποι στην κατάσταση, ας πούμε, της θεώσεως, έτσι. Κάπου μια κυρία εκεί, αυτή ήθελε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω. Ναι, ναι. Η διαφορά του γεροντικού από την φιλοκαλία ποια είναι, ότι στο γεροντικό μέσα είναι διάφορες ιστορίες. Ναι, ναι, ναι. Είναι πιο παλιά. Αυτά είναι συλλογές από ιστορίες, από λόγια, από θέματα των αβάθμων της ερήμου περισσότερο το γεροντικό. Είναι μια άλλη έκδοση δηλαδή αυτή, έτσι. Ναι. Εκεί βέβαια δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι γεροντικό, γιατί αναφέρονται ιστορίες, άλλοτε χαριτωμένες, άλλοτε δυσάρεστες καμιά φορά και τα λοιπά, αλλά και μουθεσίες και κατηχήσεις, ας το πούμε έτσι, μερικών γεροντάδων, ας πούμε, οι οποίοι λέγανε «Υπέ μας, υπέ αβά, λόγων αλαθών» και «Είπε γέρον», έτσι αρχίζει πάντα, «Είπε γέρον». Αλλά αυτό είναι κάτι άλλο, ας πούμε, που δεν έχει κάτι μια αναλογία αυτά τα δύο πράγματα, έτσι. Και αλλά και αυτά είναι ωραία όμως. Και σε σχέση που είπατε με τον σαρχικό άνθρωπο, τις τρεις κατηγορίες, τον ψυχικό και τον πνευματικό, ο ψυχικός άνθρωπος είναι αυτός που έχω διαβάσει που λένε ο κοσμικός άνθρωπος. Ναι. Αυτό έτσι με απλά λόγια, είναι ο κοσμικός άνθρωπος. Άνθρωπος. Και ο πνευματικός. Φανταστείτε τώρα αυτό που είπαμε για τους πνευματικούς ανθρώπους που λένε. Του πνεύματος, καλλιτέχνες, το ένα το άλλο. Αυτοί ακριβώς είναι ψυχικοί άνθρωποι. Παρουσιάζονται προς τα έξω ότι είναι άνθρωποι του πνεύματος και τα λοιπά, αλλά και βλέπετε, ακούμε, διαβάζουμε το τι ζωή ζούνε. Ψεύτικη ζωή, υποκριτική ζωή και θα είναι κανείς εμπαθή και αμαρτωλή ζωή. Αυτοί το προσπαθούν να μας παρουσιαστούν σαν πνευματικοί. Δεν είναι πνευματικοί, είναι ψυχικοί άνθρωποι. Είναι οι άνθρωποι ακριβώς με την έννοια ότι ζουν κοσμικά. Σου μεταδίδουνε από το χάρισμά τους, από τη χάρη τους, σου μεταδίδουν κάτι από τον εαυτό τους. Να σας πω ένα άλλο παράδειγμα μια φορά. Δεν ξέρω όσοι γνωρίζετε την Γερότσα Μακρίνα, που ήταν στην Πορταριά. Μακρίνα, ναι. Ναι. Η οποία, κατά τη γνώμη μου, κακώς μέχρι τώρα ακόμα δεν την αγιοκατατάξαμε. Είναι ίσως από τις μόνες μοναχές, αυτοί οι οποίοι πραγματικά αξίζουν για, πραγματικά, τη γνώρισαμε, τη ζήσαμε και
Υπάρχει και ένα βιβλίο βέβαια. Τώρα που βγήκε. Ποιο? Τώρα που βγήκε, τελευταία. Το ποιο βιβλίο, δεν θυμάμαι τίτλο. Αλλά... Παρά τους πόδους των Αγίων. Νομίζω κάτι. Ναι, αυτό έκανα εγώ την επιμέλεια και τις διορθώσεις και τα λοιπά. Είναι θαυμαστά πράγματα. Βέβαια έχει για τον Άγιο Σύπτο Εσυχαστή, τον Άγιο, τον Αριθέντα τον Ριζονίτη, τη Γερότσα Μακρίνα κτλ. Κτλ. Τον Άγιο Σύπτο Εσυχαστή. Λοιπόν, επισκέφθηκα πολλές φορές. Πήγαινα στο μοναστήρι στην Πορταγιά πολλές φορές. Μία διαφορά, χωρίς, ξέρετε, δεν λέγανε πολλά οι Άγιοι. Με βλέπανε ερωμόνοχο, με σεβόντουσαν, νεαρό αυτό ερωμόνοχο εμένα, ως πάντων, με σεβόντουσαν, δεν έλεγε πολλά. Αλλά κάποια στιγμή, μια από τις πολλές φορές που πήγα, μου δίνει ένα κουμπεσκινάκι. Και μου λέει, πάρ' το αυτό πάτε, μου λέει. Λοιπόν, με το που το πήρα αυτό το κουμπεσκινάκι, άρχισε εδώ μέσα στην καρδιά μου να από μόνη της να λέει τι ευχή. Λέω, τι είναι αυτό το πράγμα τώρα, από πού μου ήρθε. Εγώ δεν έχω, σωστό λέω, δεν έχω αυτές τις καταστάσεις, δεν είμαι τόσο πνευματικός. Λέω, τι είναι αυτό, εκεί ήταν ένας άλλος ιερομόναχος, ο οποίος τον μεγάλωσε η ερώτηση μακρύνα ουσιαστικά. Λέω, πατέρα, τι είναι αυτό, άμα δεν κατάλαβες, μου λέει, σου έβησε ένα δουράκι, λέει η ερώτηση. Λέω, το κουμπεσκίνι, όχι μόνο το κουμπεσκίνι, το κουμπεσκίνι ήταν λέει πρόφαση. Μέσα σου. Αυτό το κάτι άλλο. Αυτό είναι. Δεν είπε τίποτα. Ούτε ξέρεις πολλά λόγια, ούτε αυτά. Μυστικά σου έδινε αυτό το πράγμα. Ποιο ο καθένας. Ας πούμε, στον Άγιο Ιάκωβο, με το που φύγαμε από εκεί, μου έρχονταν να χοροπηδήσω. Μου έρχονταν μια τρελή χαρά, παιδική χαρά. Πώς είναι ένα μικρό παιδάκι που χαίρεται και τρέχει και θέλει να κάνει. Και το βλέπεις και το πηδάει σαν αλαβά. Έτσι ακριβώς το πράγμα. Τι είναι αυτό το πράγμα, λέω τώρα. Τι είναι εδώ. Είναι το χάρισμα που σου μεταδίδει σου αυτοί οι άνθρωποι. Είναι μεγάλο πράγμα. Να, αυτό είναι. Είναι μια πληροφορία, είναι μια εμπειρία. Δεν είναι απλά κάτι το θεωρητικό, κάτι στο μυαλό σου, όπως το καταλάβετε. Είναι εμπειρία ζωής. Έχω πει. Ναι, θέλω να ρωτήσω πώς επιλέγει κάποιος την προσευχή, ειδικά όταν βιώνει δυσκολία στο να συγκεντρωθεί. Όχι με τις παλαιόλες αυτό να συγκεντρωθούμε, να ξέρεις. Λέει ο Άγιος ο Συνέτσος της Κλίμακας, ο συγγραφέας, λέει μη στεναχωριέσαι που φεύγει ο νου σου, το θεωρεί δεδομένο. Αλλά τι, να χαίρεσαι όταν τον επαναφέρεις. Τώρα, το θέμα είναι πώς τον επαναφέρουμε, έτσι. Κοιτάξτε, η προσευχή δεν είναι εύκολο πράγμα. Είναι η τέχνη των τεχνών και η επιστήμη των επιστημών. Λέει ο Άγιος Σοφρόνιος Έσκης ότι είναι η ανώτερη λειτουργία που μπορεί να επιτελέσει ένας άνθρωπος επί της γης. Το σπουδαιότερο έργο το οποίο μπορεί να κάνει. Αλλά γι' αυτό λέει και χρειάζεται και μεγαλύτερο κόπο, μεγαλύτερη προσπάθεια. Και γι' αυτό και βρίσκεται περισσότερα εμπόδια. Και από το σώμα μας, και από την αρθυμία μας, και από τους ανθρώπους γύρω μας. Βλέπετε, ας πούμε, την ώρα θα πάρει προσευχή κανείς, εκείνη την ώρα θα πάρει φωτιά η κουζίνα, θα χτυπάει τα τηλέφωνα, θα σπάσουν οι βρύσες, το ένα, το άλλο, όλα θα γίνουν εκείνη τη στιγμή. Ναι, όλα εκείνη την ώρα γίνονται, ας πούμε. Λοιπόν, όλα εμπόδια και από τον διάβολο βέβαια, ο οποίος φυσικά βάζει με το, λέει στο ερωτικό που είπες, λέει, είδε ένας, ετοιμαζόταν ένας μοναχός να προσευχηθεί και βλέπει απέναντί του τον διάβολο να ετοιμάζεται. Και λέει, τι ετοιμάζεσαι, λέει, ετοιμάζεσαι για πόλεμο, ετοιμάζεσαι για να πολεμήσω. Να σε πολεμήσω για αυτό που πας να κάνεις. Επομένως έχουμε όλα αυτά τα εμπόδια τα οποία πρέπει να ξεπεράσουμε και αυτό και θέλει με πολύ υπευθυνότητα, σοβαρότητα, νυφαλιότητα και πολλά αυτά και προετοιμασία θα έλεγε κανείς, ας πούμε. Βλέπετε τώρα, ας πούμε, όλοι μας τώρα εκεί. Και εγώ βάζω τον εαυτό μου μέσα. Όταν ζούμε σε μια καθημερινή διάσπαση, ο νους μας τρέχει από εδώ, τρέχει από εκεί στις δουλειές, το ένα, το άλλο, έτσι, στα προβλήματα τα οικογενειακά, ένα σωρό. Πά το βράδυ προσευχηθείς. Πώς τι να προσευχηθείς. Και το μυαλό σου είναι κουρκούτι, ας πούμε. Δεν μπορείς να προσευχηθείς. Τι κουρκούτι, μπορείς κάτι πάνω. Ναι, το λέω έστω, όσο γίνεται πιο. Το είχετε πιο απλά. Αλλά γι' αυτό και θέλει να αφιερώσει κανείς χρόνο να προετοιμαστεί. Τώρα θα απαντήσω στο ερώτημά σου. Πώς. Θα καθίσω πρώτα. Αυτά σαν που σας τα λέω, μας τα λέει και ο Άγιος Παΐσιος, έτσι. Και ο Άγιος Εφρέμουχος του Νακιώτης και τα λοιπά. Τα ακούσαμε από το στόμα τους δηλαδή. Θα καθίσω πρώτα να διαβάσω λίγο από την Αγία Γραφή. Να αρχίζει, όπως έλεγε ο Ισπαρίσιος, να ξεπαγώσουν τα λάδια της ψυχής. Έτσι έλεγε, να ξεπαγώσουν τα λάδια, που είναι
παγωμένη μια μηχανή και δεν παίρνει μπρος, ας πούμε, έτσι. Μετά να κάνω το πόδιπνό μου 10 λεπτά. Μετά να καθίσω 5 λεπτά να προσευχηθώ μόνος μου με δικά μου λόγια στο Θεό. Με μετάνοια, με ταπείνωση, με συνέστηση, έτσι ζητώντας το έλεος του Θεού. Και μετά από όλα αυτά να καθίσω, μπορώ μισή ωρίτσα, 3/4 να πιάσω το κουμπισκινάκι και να αρχίσω να λέω την ευχή. Τότε κάτι θα νιώσω. Οι περισσότεροι, τουλάχιστον εγώ αυτό που σε εξομολογήσεις, μου λένε, λέω, τους ρωτάω, κάνεις προσευχή. Πώς δεν κάνω, λέω, πάτε, κάνω. Λέω, για πες μου, τι προσευχή κάνεις, λέει, πάλι κάτω στο δρόμο, λέω, του πατέρι μου, του θυμάμαι. Αρκεί, τι λέει, κι άλλο παραπάνω. Δεν αρκεί. Δεν αρκεί. Αυτό θα το κάνω σε μια εκτεκτή ανάγκη που δεν έχω χρόνο, δεν έχω, αλλά πρέπει να καθίσω να αφιερώσω χρόνο. Βλέπετε, ο Μπαρμπακόδωρος. Ποιος το καλεί από εμάς, από τις 2 μέχρι τις 7, 5 ώρες έγινε προσευχή. Προσευχή. Άμα το κάνεις 5 ώρες, πολλά θα δεις και πολλά θα ακούσεις. Έτσι. Απάντησα. Απάντησα. Την άλλη μέρα πώς πηγαίνει κάποιος στην δουλειά, πού βρίσκει τις δυνάμεις. Να σου πω κάτι. Αυτό έτσι και από την πολύ μικρή καλογερική μου εμπειρία. Κάνουμε 6 και 7 ώρες αγρυπνία. Τις πιο πολλές φορές να μην προλαβαίνω να ξεκουραστώ. Τις περισσότερες φορές να έχω 7 και 8 ώρες εξομολόγηση πριν, να βλέπω κόσμο. Μπαίνεις στην αγρυπνία και λες τώρα, όπως έλεγε ο Βασίλης ο Κωτικάκης, λέει αγρυπνία στα γεννόρ σημαίνει να μπαίνεις με τα 2 και να σε βγάζουν 4. Λοιπόν, λες τώρα πώς θα βγω τώρα, πώς θα την βγάλω την αγρυπνία. Κι όμως κάθεσαι εκεί λιγάκι, απλά αρχίζεις την προσευχή, σου αρχίζεις το κουμπισκινάκι, παρακολουθείς λίγο τα τορπάρια κτλ. Και φτάνει η ώρα της λειτουργίας που κοντεύεις, πολλές φορές το έχω πάθει αυτό, μερικές φορές πιανόμουν από το κυροπήγιο, κρατηθείς από το κυροπήγιο να μην πέσεις, θα πέσεις. Και τελειώνει η λειτουργία και μετά τη Θεία Κοινωνία και λες τώρα, δεν ξαναρχίζω μια άλλη 12 ώρη. Αυτό είναι. Είναι η άλλη αίσθηση, πώς το πούμε, της παρουσίας του Θεού μέσα σου που σε ανανεώνει. Σου δίνει δύναμη, σου δίνει κουράγιο, σου δίνει αυτά, σου δίνει αυτό το κάτι άλλο. Και πας όλη την ημέρα στη λειτουργία, δεν κουράζει και λες τώρα, εγώ είμαι εξηγητισμένος, είμαι κουρασμένος, έκανα γρυπνία. Πού βρέθηκε αυτό, δεν βρέθηκε από τον εαυτό μας, έρχεται άμεσα. Αυτό είναι το μεγάλο κόλπο. Οι άνθρωποι αυτοί που δίνουν τον εαυτό τους και κουπιάζουν στην προσευχή, στα πνευματικά τέλος πάντων, έχουν την άνωθαν επίσκεψη. Και αυτή η άνωθαν επίσκεψη είναι η οποία τους ανανεώνει, τους δίνει δύναμη, τους δίνει κουράγιο, τους δίνει χαρά. Όταν είσαι χαρούμενος, θα πας, δεν νοιάζει τίποτα. Καταλάβετε. Θυμάμαι τον Άγιο, τέλος πάντων, και αυτός στην αγιότητα έφτασε, ο Χαράλαμπος ο Διονυσιάτης, και αυτός στη συνοδεία του Αγίου Ιωσήφ του Σικαστή. Μια φορά πήγα στη Διονυσίου, αυτός περιφερόταν εκεί στο προάβλιο, και όποιον έβλεπε τον τζάκωνε εκεί πέρα και του έλεγε την ένα προσευχή για το ένα για το άλλο. Και μια φορά από αυτές τσάκωσε εκεί πέρα, και άρχισε να μου λέγει αυτά. Και εγώ σκαλιστήρια, άρχισε να του σκαλιστήρια. Πώ έλεγε, έρπα τούτο, πάλο το ένα, και τον ανοίξαμε κι εγώ, είμαι ανοίξω βέβαια. Λέει, άκου να σου πω, μου λέει, άμα καλλιεργείς την ευχή και τα λοιπά, θα φτάσει σε καταστάσεις τούτο, τ' άλλο και τα λοιπά. Λέει, να σου πω, λέγω, μια φορά λέει, όχι μια φορά, μια από τις πολλές φορές, μου λέει, αρπάχτηκα και βρέθηκα, λέει, στη θάλασσα κάτω και άρχισα να βλέπω όλα λέει, τα ψάρια, τα κίτια, το ένα, το άλλο και φοβήθηκα, λέει, δεν πάει να μείνω εδώ πέρα, λέει, και μετά λέει, τι κάνω, λέει, πώς πιστεύω. Και τα λέει, με τέτοια πλόντας, θα λέει, παραμύθια, λέει, τι λίγο αυτός. Άλλη φορά λέει, βρέθηκα στα αστέρια, λέει, και άρχισα να βλέπω το σύμπαν. Την άλλη φορά, μια φορά λέει, με το που στράφηκα λέει, στην καρδιά μου και άρχισα να λέω την ευχή, αρπάχτηκα λέει σε θεωρία, δεν ξέρω πώς έμεινε. Λοιπόν μου λέει, πάτερ μου, μου λέει, μία βδομάδα ολόκληρη δεν ήθελα ούτε να φάω, ούτε να πιω, ούτε να κοιμηθώ, ούτε να ξεκουραστώ, ούτε τίποτα. Είχα μια απέραντη γλυκύτητα και απέραντη χαρά. Αυτό.
Εμείς αυτές τις εμπειρίες δεν έχουμε, γι' αυτό και φοβόμαστε. Φοβόμαστε, η φιλαυτία μας δεν μας αφήνει να ζοριστούμε, να κουραστούμε λίγο, να δώσουμε κάτι παραπάνω και εκεί κάνουμε ένα σταυρό, κάνουμε τον πατέρι μου, αλλά δεν λέμε εντάξει, ξοφλήσαμε, κάνουμε τα χρέη μας, ας πούμε, απέναντι στον Θεό. Δεν είναι έτσι όμως. Έτσι. Λοιπόν, κάτι άλλο, κάποιος πέρασε και ώρα, τι ώρα είναι. Ετοιμάσατε για το βράδυ, εσείς οι κυρίες. Δύο. Είναι δύο. Πάτρε, ναι. Αν έχει ευλογία, πείτε μας για τις κάρες που ευωδιάζουν. Μην ξεχνιόμαστε. Τέλει και σήμερα, και ο χτες το είδα πάει το όλοι. Για πείτε. Αυτό είναι πριν τέσσερα, πάνω. Είχε έρθει η εκπομπή, F3 και έκανε μια εκπομπή, το Φωτεινά Μονοπάτια, τη βλέπετε. Ναι. Η πρώτη εκπομπή που έκανε, τη σειρά αυτή, ήταν για το μοναστήρι, στο μοναστήρι μας. Τέλος πάντων ήρθε εκεί στο παλιό το μοναστήρι και στο καινούριο, όσο είμαστε στο παλιό, γράψαμε, είπαμε τέλος πάντων εκεί και θα πηγαίναμε για το Άγιο Σπύλιο που φαίνεται στον δρόμο που πηγαίνουμε για το κυταριό του Αγίου. Του λέω, θέλετε να περάσουμε από τα οστά των πατέρων. Έχουμε κάτω στο οστεοφυλάκιο 1400 κάρες πατέρων, οι οποίες είναι οι περισσότερες κίτρινες και χρυμπάρι που εγώ στους Άγιον Όρους τουλάχιστον τα άκουγα ότι είναι δύο αγιότητες. Λοιπόν, και άσπρες. Και πολλές εξ αυτών έχουν και τραύματα, τρύπες από μαρτύριο, προφανώς γιατί μέσα στα χρόνια της Ουκοκρατίας. Μου λέει πολύ ευχαρίστω να περάσουμε. Μου λέει ότι ήταν στον δρόμο μας για να πάμε για το Αγιοσπύλιο. Ανοίγοντας που λέτε την πόρτα, είμαι 36 χρόνια στο μοναστήρι, δεν μου είχε ξανασυμβεί άλλο αυτό. Άρρητη ευωδία μέσα. Πλημμύρισε όλο το χώρο που είναι υγρός και έχει μούχλα. Από τα οστά και αυτά έχει μούχλα. Άρρητη ευωδία μέσα. Τι το πάνω. Έπαθε σόκαρα, τρίχιασα. Δεν είχε ξανασυμβεί αυτό. Και τα σκέφτηκα, λέω. Ορθολογισμός. Λέω, τέλη Ιουνίου ήταν, λέω, κανένα λουλούδι, λέω, κανένα γριουλούδι, λέω, θα ήταν. Ήτανε μυρωδιά λεμονανθού. Λέω, κύριε λεμόνι, δεν υπάρχει. Και αυτό κράτησε 5 λεπτά και μετά ξαφανίστηκε. Αφού όλοι πάθανε σοκ, ήμασταν και μια παρέα έτσι και η τεχνική τέλος πάντων και κάποια παιδιά μαζί μου τέλος πάντων εκεί. Όλοι, ήταν έντονο. Πάρα πολύ έντονο. Δηλαδή πως πετάς ένα λεμόνανθο με κολόνια τέτοια και με σκουβολάει, έτσι ακριβώς το πράγμα. Και ξαφνίζεις και έτσι, στα καλά καθούμενα. Και μετά εκεί τους έδειχνα το ότι σε μερικές χάρες σχηματίζεται σταυρός. Αυτό το γράφω εδώ πέρα, λέει, δεν είναι ότι είναι κάτι το θαυματουργικό. Μάλλον θαυματουργικό με την άλλη έννοια ότι και αυτό πάλι στα γενόρους που το λέγανε οι πατέρες, ότι ο χειροτονημένος που έχει χειροτονία, ενώ το κρανίο κάνει τρίγωνο σε έναν κανονικό άνθρωπο, σε άνθρωπο χειροτονημένο θα δείτε να κάνει αυτό το σταυρό. Και του το δείχνει. Δηλαδή αυτό είναι ερωμόνοχος, τελείως. Είναι χειροτονημένος. Και αυτό είναι θαυμαστό πράγμα, πράγμα. Και ρώτησα γιατρού και τα λοιπά, δεν μπορούν να το εξηγήσουν. Λένε όχι, η κανονική ανατομία είναι αυτή. Το μετωπιαίο, τα δύο πώς ήταν τα πλαϊνά κτλ. Δεν ξέρω αν είστε κάποιος γιατρός ή γιατροί από εδώ πέρα, δεν μπορεί να το εξηγήσουν. Και αυτό είναι ένα θαυμαστό γεγονός, ένα που δείχνει ότι είναι αυτή του Θεού, ας το πούμε. Ναι. Κύριε, είχα μια απορία από το τέλος της ομιλίας σας. Θα μπορούσατε να μας δώσετε ένα ενδεικτικό παράδειγμα εργασίας που θα κάνετε με ένα πνευματικό σας παιδί για να καταλάβει, όχι να καταλάβει, ίσως για να αναγνωρίσει εκείνο τον εαυτό του. Το κάνω 25 χρόνια και ακόμα δεν το κατάφερα. Λοιπόν, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Ξέρετε γιατί. Όχι περισσότερο από την πλευρά του πνευματικού, αλλά περισσότερο από την πλευρά του ανθρώπου ο οποίος εξομολογείται. Όπως σας είπα, τις περισσότερες φορές αρνούμαστε να δούμε τον εαυτό μας. Πώς θα το πείσω, τι είπατε? Δεν θέλω, μην αυτό. Όχι, όχι, δεν είναι μόνο να θέλω. Είναι ότι και δεν μπορούν. Γιατί τα βιώματα που έχουν, η παιδεία που πήρα από το σπίτι τους,
αυτές οι εγωισμός τους, η περηφάνεια, η αλαζονία, αυτό το φαίνεστε, το ότι, παραδείγματος χάρη, στο μυαλό μου τώρα είναι ένας που έχει μια δυσκολία, ας πούμε, είναι γιατρός. Δεν μπορεί να δεχθεί τώρα ότι εγώ ένας γιατρός να είμαι έτσι και έτσι και έτσι και έτσι, να έχω αυτά τα πάθη και αυτές τις αδυναμίες. Θέλει πολύ ταπείνωση να το αποδεχτεί, θέλεις, καταλάβατε. Οπότε τώρα, ανάλογα με το πόσο δεχτικός είναι ο άνθρωπος αυτός, πόσο θέλει να δεχτεί τον εαυτό του. Ξέρεις πόσες φορές επιχείρησα να βάλω μυστέρι, μαχαίρι, στην πληγή για να κάνω και έφαγα κλωτσιά, ας το πω έτσι, το λέω σημαντικά. Δηλαδή, αντέδρασε, έτρωνα, δεν ήθελε, δεν θέλει. Όταν όλος δεν θέλει, πώς θα του βάλεις το μαχαίρι, πώς θα του υποδείξει την πληγή, πώς θα του υποδείξει το τραύμα, πώς θα του υποδείξει τα λάθη του, όταν δεν θέλει. Και τι κάνουμε, περιμένουμε σιγά σιγά. Και να σας πω και κάτι, τουλάχιστον εγώ έτσι δουλεύω, τι κάνω, περιμένω σιγά σιγά και λίγο, ας το πούμε, προσπαθώ να ξεγυμνώσω τον εαυτό. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, λίγο το ένα, λίγο το άλλο, να αρχίσει να βγάζει, να ανοίγει τον εαυτό του και να καταλαβαίνει, ας πούμε, ότι και όσο βλέπει και τη θεραπεία, την καλυτέρευση λίγο στον εαυτό του, τόσο και πιο πολύ εγγύγεται. Αλλά να ξέρετε ότι υπάρχουν και πράγματα τα οποία είναι τόσο βαθιά υποσυνείδητα μέσα μας, τα οποία, αν θέλετε, να σου πω παραδείγματα, παιδικά τραύματα, βιώματα, που αυτά κανείς πολλές φορές ούτε θέλει να τα κάνει, αλλά ούτε και τα συνειδητοποιεί ότι υπάρχουν μέσα του. Τι δεν συνειδητοποιεί. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ένας αστυνομικός, νέο παιδί, είχε και κόμμα, αλλά εντάξει τώρα διάρκει, διορθώνεται. Είχε έντονες φοβίες, ασθενοφοβίες. Το στήθος μου, η καρδιά μου, το στομάχι μου, τα νεφρά μου, το κεφάλι μου, το ένα, το άλλο. Πήγαινε, έκανε εξετάσεις. Τίποτα γιατί, δεν βρήκα τίποτα. Άρχισε να συνειδητοποιεί ότι δεν είναι αρρώστια πραγματική, ότι είναι κάτι ψυχολογικό. Ψυχολογικό περισσότερο. Το θέμα είναι όμως ότι μέχρι εκεί δεν πήγαινε πιο βαθιά να δει πού ξεκινάει η αιτία. Εγώ όμως που ήξερα την κοινωνική του κατάσταση και ήξερα ότι αν θα τον ξεγυμνώσω αυτό το τραύμα του, το οικογενειακό, θα τον φέρω σε κατάσταση δύσκολη, πολύ δύσκολη κατάσταση. Σε επίπεδο που να με απορρίψει εντελώς. Άρχισα να του λέω, ψάξε, δεν είναι οικογενειακή, δεν είναι πραγματική αρρώστια σου, είναι ψυχολογική. Ψάξε κάτι βαθύτερο, κάτι αυτό, κάτι τούτο. Ζήτα από το Θεό να σου φανερώσει το ένα, το άλλο κτλ. Αλλά έβλεπα όμως ότι κάπου εστιαζότανε, καταλάβαινε κάπου ότι είναι το πρόβλημα, αλλά δεν ήθελε καν να το αγγίξει. Λοιπόν, μετά από μήνες αρκετούς, έρχεται λέει, θέλω να ψυχολογηθώ, εντάξει, έλεγε. Μου λέει, δούλεψα στο μυαλό με αυτά που μου πες και τελικά νομίζω ότι βρήκα την αιτία. Και αρχίζει που λέτε ένα κλάμα, να κλαίει με αναφιλητά για ώρες. Ώρες. Όπα λέω. Εντάξει, εδώ είμαστε λέω τώρα. Πετύχαμε λέω, εδώ είμαστε. Λοιπόν, ακούστε τώρα να δείτε την ιστορία. Αυτό το παιδί ήταν χωρισμένοι γονείς, οι οποίοι όμως είχαν τέτοια σύγκρουση και τέτοιες συγκρούσεις μεταξύ τους, που το παιδί δεν μπορούσε να το ανεχθεί. Και μία από τις πολλές φορές που ήταν στα μαχαίρια οι γονείς του, ας πούμε, ο πατέρας και η μάνα του, ανοίγει την πόρτα για να πάει να τους χωρίσει και τι βλέπει. Βλέπει τον πατέρα του να έχει κόψει τις φλέβες του. Τα αυτοκτονήσει. Φαντάζεσαι το σοκ. Λοιπόν, αυτό το σοκ εκείνη τη στιγμή ήταν η αιτία των φοβιών του. Μπορεί να το φανταστεί κανείς αυτό το πράγμα. Μπορεί κανείς να το φανταστεί. Μετά για τρέφη, συγγνώμη, με έναν εξομολογικό.
Ναι, μετά από αυτό που σιγά σιγά θα το δουλεύουμε τέλο πάντων μαζί για εδώ και αρκετό καιρό, ναι, είναι πολύ καλύτερα. Τουλάχιστον το έχει περιορίσει. Εντάξει, όχι ότι το ξεπέρασε εντελώς, αλλά το περιορίζει. Μια άλλη περίπτωση άλλου αστυνομικού. Είχε τάση αυτοκτονίας. Φανταστείτε τώρα με περίστροφο να είναι ανά πάση στιγμή να κινδυνεύει. Άρχισε να χάνει τη δουλειά του, την οικογένειά του. Χάλια. Όταν ήρθε σε μένα ήταν ένα ράχος, ψυχολογικό ράχος. Εντάξει, πήγαινε σε άλλο πνευματικό πιο μπροστά και μου λέει, θέλω να φύγω. Ναι, εντάξει. Άρχισε να μου διηγείται την ιστορία του, πώς νιώθει, πώς δηλώνει και του λέω, κοίταξε, λέω, εμένα, λέω, μικρή μου πείρα, μου λέει δύο πράγματα. Αυτό ισχύει και για όλους σας, δεν ξέρω. Ή έχετε ενοχές, ενοχές που δεν έχετε τακτοποιήσει και από εκεί είναι οι φοβίες, γιατί πάντα οι ενοχές, ξέρετε, δημιουργούν φοβία. Οι ενοχές, τακτοποιείτε σε ενοχές, δημιουργούν φοβίες. Όλο αυτό τις φοβίες που έχει ο κόσμος. Φοβάται τα μικρόβια, φοβάται την αρτήρια, φοβάται το ένα, φοβάται το άλλο, τα πάντα. Φοβάται να μπει στο ασανσέρ. Φαντάσου τώρα. Ή κάτι συνέβη στην οικογενειακή σου ζωή, στην τελική σου ζωή. Μου λέει, δεν θυμάμαι τίποτα. Εντάξει, μπορώ να σας πω, εξομολόγησα χιλιάδες ανθρώπους τόσα χρόνια. Είναι από τις 5 εξομολογήσεις, οι οποίες ήταν οι καλύτερες εξομολογήσεις που έχω ακούσει στη ζωή μου. Λεπτομερέστατες, αναλυτικότερες, τα πάντα, χωρίς ντροπή, όλα. Λέω, κοίταξε, δεν είναι ενοχές. Είναι κάτι που συνέβη στα παιδικά σου χρόνια. Δεν θυμάμαι τίποτα. Λέω, ψάξτε το. Εκεί βοήθησε το κουμπουσκίνι. Του λέω, πιάσε το κουμπουσκινάκι, κάθισε και άρχισε να λες την ευχή και ζήτα από το Θεό να σου φανερώσει. Και να δεις που θα σε φανερώσει. Λοιπόν, μετά από 2 μήνες περίπου, έρχεται και μου λέει, πάτε, θυμήθηκα κάτι. Λέω, για πες μου. Μου λέει, όταν ήμουν 6 χρονών, πήγαν και του ανακοινώσαν ότι ένας ξάδερφός του, ο οποίος τον αγαπούσε πολύ και ήταν πολύ δεμένη, αυτοκτόνησε. Φανταστείτε, μετά από 30 χρόνια αυτό το αποθηκευμένο γεγονός μέσα του, του βγάλε αυτή τη συμπεριφορά. Να θέλει να αυτοκτονήσει και αυτός. Και δεν μπορούσε να το εξηγήσει γιατί. Και τις φοβίες του, αλλά και την τάση να αυτοκτονήσει. Και όταν λέω, από εκεί ξεκινάει, εντάξει, δούλεψε το τούτο, το άλλο, το εσπάτο, προσεκτήματα. Άλλος άνθρωπος τώρα. Άλλος άνθρωπος τώρα. Τι άλλο, καμιά σχέση με τα προηγούμενα. Βλέπετε. Θέλει πολλή δουλειά αυτός μας. Θέλει πολλή δουλειά. Αλλά θέλει και από την δικιά μας την πλευρά, του πνευματικού δηλαδή, που δυστυχώς το λέω με τα λύπης, λόγω πολλών υποχρεώσεων, λόγω πολλών ανθρώπων, λόγω και άλλα, και πολλοί έχουν και αυτή την οτροπία, δεν κάθονται να δουλέψουν τόσο βαθιά στον κάθε άνθρωπο. Ας πω, φανταστείτε αυτό ο αστυνομικό σου δεύτερο που σας λέω, μπορούσε να με πάρει και 10 φορές την ημέρα τηλέφωνο να μου πει τα ίδια και τα ίδια. Και καθόμουν εγώ με υπομονή να τον ακούσω, και να του πω ό,τι θα του πω και τα λοιπά. Αλλά δεν νομίζω να τα άντεχε άλλος. Ίσως ελάχιστα άλλοι, μην πω ότι βάζω τον εαυτό μου, αλλά περισσότερο αυτοί δεν κοντεύουν. Τώρα 10 φορές την ημέρα σου παίρνει και λες και 1.000 κόσμο, ας πούμε, άλλοι να περιμένουν. Ένα θα τρελαθώ τελείως, αν έχω μόνο ένα. Φτάνει τελείως η μέρα για το τορνοκομείο. Λοιπόν, αλλά θέλει υπομονή. Θέλει αγάπη, θέλει. Το εκεί να ζητάς και τη βοήθεια του Θεού. Θέλουμε δουλειά. Έτσι δεν είναι. Σίγουρα. Ναι, θέλω. Επαναφέρω την προσπάθεια. Συνεχίζουμε τις προσευχές. Όχι, συνεχίζουμε. Θεός τα άκουσε. Εμείς δεν τα ακούσαμε. Ό,τι είπε ο Θεός τα άκουσε. Εμείς δεν τα ακούσαμε. Αλλά Θεός τα άκουσε όμως. Εμείς συνεχίζουμε. Του λέμε τα δικά μας. Ναι. Κοιτάξτε, εάν ξέρω τι είναι, οφείλω με ταπείνωση, με μετάνοια, με συνέστηση, τι να κάνω,
να το πονευτώ, να το κάνω. Και φυσικά, όχι μόνος μου, με τη βοήθεια του πνευματικού. Θα το καταθέσω εκεί, θα μου το εξηγήσει, θα μου το αναλύσει, θα με βοηθήσει και θα το ξεπεράσω. Εάν τώρα δεν το γνωρίζω, ακριβώς ο τρόπος είναι αυτός. Να ζητήσω μέσω της προσευχής, μέσω του πνευματικού και ακόμα και διαβάζοντας τους Αγίους μας, εκκλησίες, εκείνο κλπ. Κάτι, αν δηλαδή έχω αυτή την καλή θέληση να πω, ξέρεις, θέλω φανέρος έχω τον εαυτό μου, δείξε μου τι από μέσα μου, δεν το γνωρίζω, θα μας φανερώσω όμως, δεν υπάρχει περίπτωση. Και κυρίως εξουσίγω αυτό μου, αυτό που μου σπηλιάζει, το κύριε Ιησού Χριστέ, λέει η τότε θα το φανερώσω. Θα το πούμε σιγά σιγά. Και τώρα, εάν φτάσουμε να αναφύγω αυτή τη ζωή και δεν το έχω συνηθίσει, η μέρα θα μας δείξει ήλος. Θα μας έλεγε στο πάνω, εντάξει. Και μετά τα ξέρουμε όλα, άλλο θα προλάβουν και ζωή να δουν μέσα στον εαυτό. Ωραία. Θα βρεθούμε κι άλλες λειτουργία. Και αν μπορούσα να σας βοήθησα λίγο, να σας έδωσα κάτι και να το πάρω, Θεού τον δώρο.